Οι νέοι αντιμέτωποι με τους σύγχρονους προβληματισμούς. Αναζητούν, ερωτούν, και ψάχνουν απαντήσεις. Οι νέοι τολμούν. Κάνει και εσύ το ίδιο. Ακούτε την εκπομπή Νεανικές Ανησυχίες. Την εκπομπή την επιμελούνται και παρουσιάζουν οι νέοι του τόπου μας. Καλησπέρα αγαπητοί ακροατές του ραδιοφωνικού σταθμού Μαρτυρία. Είμαστε για μία ακόμα φορά μαζί σας εδώ στην εκπομπή Νεανικές Ανησυχίες για να σας κρατήσουμε συντροφιά για την επόμενη περίπου 1 ώρα και 1/4 με το θέμα το οποίο έχουμε επιλέξει και το οποίο σας έχει γίνει γνωστό εδώ και περίπου 5 μέρες με το ραδιοφωνικό σποτ το οποίο έχουμε ετοιμάσει. Η χαρά μας είναι πολύ μεγάλη και για το θέμα που θα συζητήσουμε σήμερα αλλά και για τον καλεσμένο τον οποίο θα έχουμε στην εκπομπή μας και φυσικά δεν είναι άλλος από τον πολύ γνωστό μουσικοσυνθέτη Σταμάτη Σπαουνδάκη που μας έκανε την πολύ μεγάλη τιμή να είναι στη συντροφιά μας απόψε και θα τον έχουμε σε λίγα λεπτά μαζί μας. Βρίσκεται στο πολύ όμορφο νησί της Νάξου αυτές τις μέρες και θα μιλήσουμε από εκεί. Να δούμε και να αναζητήσουμε το ρόλο που διαδραματίζει η μουσική στη ζωή ενός ανθρώπου και πόσο σημαντικός είναι αυτός. Και γιατί το λέμε αυτό? Γιατί από τη στιγμή που θα γεννηθούμε και σε όλη τη διάρκεια της ζωής μας ζούμε μέσα σε ήχους, μουσική και άλλους ευχάριστους, άλλους δυσάρεστους. Δεν πάβει όμως να είναι μέσα στην καθημερινότητά μας και να ζούμε μέσα σε αυτούς. Να ξεκινήσουμε την εκπομπή μας όπως κάνουμε κάθε φορά λέγοντας τα τηλέφωνα της εκπομπής όπου πολύ θα χαρούμε τη δική σας συμμετοχή στην εκπομπή μας με τις ερωτήσεις σας ή αν θέλετε να έρθετε και εδώ στο στούντιο του Ράδιο Μαρτυρία που βρίσκεται στην Αντωνίου Γιάνναρη 2. Επίσης να πούμε τα τηλέφωνα που σας είπα είναι το 28210 27805 και 27806 για την επικοινωνία μας. Επίσης να πούμε ότι η χαρά μας είναι διπλή γιατί σήμερα συμπληρώνουμε ακριβώς 1 χρόνο εκπομπών με τον τίτλο Νεανικές Ανησυχίες, οπότε γι' αυτό κιόλας έχουμε έτσι αυτό τον, θα λέγαμε, εορταστικό χαρακτήρα στην εκπομπή μας και επιλέξαμε και το συγκεκριμένο καλεσμένο. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν ανακαλησπερίζοντας τον Αντώνη που βρίσκεται στον ήχο. Καλησπέρα. Καλησπέρα Αντώνη. Το Βαγγέλη. Καλησπέρα. Τη Στέλλα. Καλησπέρα. Το Παναγιώτη. Καλησπέρα. Το Στέλιο. Πολύ καλησπέρα. Και ευελπιστούμε να έρθετε και άλλοι, να είμαστε εδώ στο στούντιο, να συζητήσουμε και να μιλήσουμε για τη μουσική και να γνωρίσουμε από κοντά αυτόν τον μουσικοσυνθέτη που έχει ασχοληθεί
με πάρα πολλά είδη μουσικής, και με τη ροκ μουσική έχει ασχοληθεί και με την κλασική μουσική, με την ορχιστρική, με την βυζαντινή μουσική, και προσπαθεί να τα συνδυάσει όλα αυτά μαζί, και πάντα το αποτέλεσμα είναι τόσο εκπληκτικό και μας αρέσει πάρα πολύ, και δεν νομίζω ότι είναι τυχαίο το γεγονός ότι εδώ στον ραδιοφωνικό μας σταθμό επιλέγουμε ως επιτοπλίστων στα μουσικά διαλύματα να χρησιμοποιούμε τη μουσική του Σταμάτη Σπανουδάκη, θεωρώντας την αρκετά ποιοτική και ανάλογη του πνεύματος και του ραδιοφωνικού μας σταθμού. Όπως είπαμε, θα μιλήσουμε, θα συζητήσουμε μαζί του σε πολύ λίγο, και να του κάνουμε αρκετές ερωτήσεις και έτσι να μιλήσουμε, και νομίζω ότι βρίσκεται ήδη στην τηλεφωνική μας γραμμή, και να καλησπερίσουμε και να ευχαριστήσουμε τον κύριο Σταμάτη Σπανουδάκη που είναι απόψε κοντά μας. Καλησπέρα. Και εγώ ευχαριστώ, και επίσης καλησπερίζω, και όλα καλά με πάνε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που αποδεχτήκατε την πρόσκλησή μας. Αν μιλάτε λίγο πιο δυνατά, είμαστε τέλεια. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που αποδεχτήκατε την πρόσκλησή μας να είστε απόψε κοντά μας. Βεβαίως, με τα χαρά. Έχουμε τηλεφωνική επικοινωνία τώρα Κρήτη-Νάξο. Κρήτη-Νάξο, ωραία. 2 νησιά λοιπόν. Ναι. Και μάλιστα είχα βρεθεί και πριν περίπου 2 χρόνια στην Νάξο, και μου έχει αφήσει πολύ ωραίες εντυπώσεις η Νάξος. Πολύ ωραίο νησί. Εμείς μένουμε στο βορεινό μέρος που είναι πλήρης ερημιά, δηλαδή είναι 20 χιλιόμετρα μακριά από τον πολιτισμό. Είναι η Ντόρη, εγώ, και ένα εκκλησάκι για Άγιοι Θόδωρη, τίποτα άλλο. Μάλιστα. Είναι ωραία, αν αντέχεις την ερημιά. Αν αντέχεις την ερημιά, φυσικά. Ναι. Θα θέλαμε έτσι να ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας γνωρίζοντας έτσι λίγα πράγματα για εσάς, με μια ερώτηση για εσάς. Ποιες ήταν οι μέχρι τώρα έτσι σημαντικές στιγμές της ζωής σας, τις οποίες θεωρείτε έτσι κομβικές και έχετε να θυμάστε? Λοιπόν, η πιο σημαντική στιγμή της ζωής μου ήταν όταν γεννήθηκα, παρόλο που δεν το κατάλαβα, και άρχισα να υπάρχω και να μπαίνω σε αυτή την περιπέτεια της ζωής και να οδεύω προς το θάνατο. Η δεύτερη σημαντική στιγμή της ζωής μου θα έλεγα ήταν χωρίς αμφιβολία το 1974, όταν πίστεψα στον Χριστό και άλλαξε η ζωή μου. Δηλαδή εγώ χωρίζω τη ζωή μου σε προ-Χριστού και μετά Χριστόν. Γιατί δεν ήμουν από παιδί χριστιανός. Βεβαίως ήμουνα με την έννοια την απλή και την που πηγαίνει στην εκκλησία, έτσι πάει η μητέρα σου κτλ. Αλλά πραγματικά γνώρισα τον Χριστό το 1974 και άλλαξε όλη η ζωή μου. Δηλαδή από την προηγούμενη ζωή που ήταν τις δεκαετίες του 60 και ήμουνα χίπης και γνώριζα τα ναρκωτικά και όλη αυτή την ιστορία που ένας μουσικός των 60's ζούσε. Έφτασα το 1974 να γνωρίσω τον Χριστό και να αρχίσω να διαβάζω πια τη βίβλο λυσοδός μέρα νύχτα, να βρίσκω και τις απαντήσεις που έψαχνα όλη μου τη ζωή. Και από εκείνη τη στιγμή είπα ότι εγώ αυτό που θα κάνω θα είναι να μιλάω για τον Χριστό και να κάνω τη μουσική μου. Και αν μπορούσα να συνδυάσω και τα δύο, αυτό ήταν το όνειρό μου. Δηλαδή, όχι να κηρύττω για τον Χριστό, γιατί αυτό δεν μ' αρέσει το κήρυγμα. Όπως δεν μ' αρέσει το ξέρεις, εγώ είμαι χριστιανός, εσύ δεν είσαι, άρα εγώ πάω στον παράδεισο, εσύ πας στην κόλαση. Δεν μ' άρεσε ποτέ αυτό, αλλά θα μου άρεσε να γράφω τόσο καλή μουσική που όταν με ρωτάνε οι άνθρωποι πώς τη σκέφτεσαι ή πώς σου έρχεται, τότε να λέω Χριστός. Δηλαδή η μουσική να είναι μπροστά και η πίστη μου μετά. Δηλαδή είμαι της σχολής εντός εισαγωγικών του να μην μιλάω για αυτά τα θέματα αν δεν με ρωτάνε. Μάλιστα. Τώρα θα μου πεις γιατί απήντησα έτσι. Η τρίτη σημαντική στιγμή της ζωής μου είναι όταν θα πεθάνω. Γιατί εκεί πια θα αρχίσει η πραγματική ζωή μου. Αυτές τις τρεις λοιπόν εγώ λέω σημαντικές στιγμές της ζωής μου. Και πιστεύω ότι έτσι, τουλάχιστον για την πρώτη και για την τελευταία θα έπρεπε να ισχύει και για όλους τους ανθρώπους. Ενώ ισχύει για όλους τους ανθρώπους, πάρα πολύ λίγοι το σκέφτονται.
Δηλαδή το να μιλάς για το θάνατο είναι λίγο ταμπού, ενοχλούνται οι άνθρωποι, σου λέει έλα μωρέ τώρα τι είναι αυτά που λες, ενώ ακόμα και φιλοσοφικά αν το δούμε, το να σκέφτεσαι για το θάνατο ή το να σκέφτεσαι για τη μεταθάνατον ζωή, όποια και την αυτή, είναι η μόνη αλήθεια που έχουμε στα χέρια μας. Ξέρουμε ότι θα πεθάνουμε, είναι σίγουρο. Το μόνο σίγουρο. Το μόνο σίγουρο. Είναι η κοινή μοίρα όλων μας. Μάλιστα. Ναι. Αν θα μπορούσα να σας χαρακτηρίσω με δύο λέξεις, ακούγοντας τόσα χρόνια τη μουσική σας, θα έλεγα ότι είστε μια ήσυχη δύναμη, και αυτές οι δύο λέξεις νομίζω είναι οι οποίες μεταδίδονται και στο κοινό, και νομίζω και μέσα από τη μουσική σας αυτή η ηρεμία, η γαλήνη. Αυτός είναι και ο στόχος της μουσικής σας. Ομολογώ ότι δεν είναι ο στόχος, είναι η ψυχοσύνθεσή μου. Δηλαδή δεν έχω, όταν κάνω μουσική, μάλλον θα πρέπει να εξηγήσω κάτι, ναι. Ότι δεν θεωρώ τίποτα σπουδαίο τη μουσική. Δηλαδή ξέρω πάρα πολύ καλά ότι η μουσική δεν είναι δική μου, έρχεται από το Θεό, και ξέρω πάρα πολύ καλά ότι εμείς δεν είμαστε οι άνθρωποι, δεν είμαστε δημιουργοί, ένας είναι ο δημιουργός. Εμείς κάποιες στιγμές που τυχαίνει να είμαστε κοντά του ή που τυχαίνει εκείνος να θέλει να μας δείξει, παίρνουμε κάποια ψήγματα εμπνεύσεως και αυτά τα κάνουμε μουσική. Η μουσική είναι κάτι πολύ δευτερεύον για μένα. Είμαι βέβαιος ότι ένας Άγιος ή ένας μοναχός δεν έχει και πολύ ανάγκη από μουσική, ακούει τη μουσική των αγγέλων. Άρα η μουσική για μένα είναι ένα εργόχειρο. Δηλαδή είναι ο τρόπος που μου έχει δοθεί από το Θεό, πιστεύω, για να τον πλησιάσω. Δεν έχω άλλο τρόπο. Δηλαδή μέσα από τη μουσική τον πλησιάζω και σε αυτόν και μόνον δει το λογαριασμό. Μόνο έτσι θα καταλάβετε τη μουσική που κάνω ή τα λόγια που γράφω. Δηλαδή εκεί απευθύνονται και είναι κυρίως για προσωπική μου γαλήνη, σωτηρία, είτε και θυμό πολλές φορές, είτε και δύναμη. Το τι εκλαμβάνει ο ακροατής είναι δικό του θέμα και είναι και τελείως ελεύθερος να εκλάβει, να το εκλάβει όπως θέλει. Δηλαδή έχω γράψει πράγματα που ήταν πολύ θρησκευτικά και ο άλλος τα εξέλαβε ως ερωτικά και τούμπαλιν. Δηλαδή ο καθένας μπορεί να πάρει τη μουσική ή τα λόγια μου όπως θέλει. Ας πούμε τι θα πει ζωή που δεν μοιράζεται είναι ζωή κλεμμένη, ή τι θα πει πώς βαριέμαι σε τούτη την ακτή που με έχεις φυλακίσει. Οι περισσότεροι άνθρωποι, οι περισσότεροι Έλληνες νομίζουν ότι είναι ένας στίχος ερωτικός ή λίγο αφηρημένος. Δεν είναι. Είναι η ψυχή που είναι μέσα στο σώμα. Αλλά δεν το εξηγώ. Δεν χρειάζεται να το εξηγήσω. Δηλαδή ο καθένας σας νομίζει ότι θέλει. Το ίδιο ισχύει και για τη μουσική μου. Δηλαδή αυτή η ήρεμη δύναμη που περιγράφεις και μου αρέσει πάρα πολύ και το ένα και το άλλο, είναι ακριβώς το πώς είμαι. Έχω δύναμη μέσα μου, η οποία μου δίνεται, αλλά δεν θέλω να τη χρησιμοποιήσω για κακά πράγματα. Θέλω να τη χρησιμοποιήσω για τη μουσική. Και νομίζω ότι αυτό είναι και το σπουδαιότερο, κάποιος να έχει τη δύναμη και να τη χρησιμοποιεί, δηλαδή όπως είναι και το ταλέντο ή το ιδιαίτερο χαρισμά του, να το χρησιμοποιεί για καλό σκοπό. Ναι, αυτό είναι το επιθυμητό, αλλά πολλές φορές και εκεί υπάρχουν παρεξηγήσεις. Δηλαδή, πολλές φορές όταν θέλησα να βοηθήσω, να πάρω θέση στα συμβαίνοντα στην Ελλάδα, παρεξηγήθηκα. Ενώ η πρόθεσή μου πάντα ήταν το καλό αυτής της χώρας, αυτή τη χώρα με νοιάζει. Δηλαδή πώς αυτή η χώρα δεν θα προδοθεί άλλο, πώς θα βρεθεί ένας άνθρωπος να είναι αρχηγός αυτής της χώρας, ο οποίος όμως να πιστεύει και να αγαπάει αυτά τα οποία υπήρξαν και τα οποία είναι αυτή η χώρα, ξέρω, τη Σμύρνη, την Κωνσταντινούπολη, την Αγία Σοφιά, την Επανάσταση την ελληνική, την αρχαία Ελλάδα, όλα, τα πάντα, όλα μέσα. Τον ελληνοχριστιανικό πολιτισμό. Και πώς να μην τον κρεμίσει. Πάντα με αυτό το σκεπτικό μίλησα δημόσια ή καμιά φορά φώναξα. Και φαντάζομαι ότι εσείς το εκφράζετε και μέσα από τη μουσική σας, δηλαδή τα μηνύματά σας. Κυρίως, δηλαδή έχει ένα στίχος, ένα κομμάτι του μέσα στην Άγια Σοφιά, θα βρεθούμε ξανά, λειτουργία μελλοντική, οι Έλληνες μαζί. Είναι ένας στίχος ο οποίος μου έχει κοστίσει πάρα πολύ. Ναι. Δηλαδή με έχει αναγκάσει να με έχουν κόψει πάρα πολύ για αυτό το στίχο, αλλά και για όλα όσα πιστεύω. Και δεν είναι τωρινή η ιστορία αυτή, είναι από το 1974 που γύρισα στην Ελλάδα, όπου προσγειώθηκα ως χριστιανός σε μια χώρα συμμαθητών μου, δηλαδή συνομιλίκων μου μάλλον κτλ, οι οποίοι ήταν όλοι προοδευτικό αριστεροί, υποτίθεται. Αυτοί οι οποίοι κυβερνήσανε και κυβερνάνε ακόμα.
Για αυτούς ήμουνα πάντα το κόκκινο πανί. Ναι. Και παραμένω, δόξα τω Θεώ. Ναι. Εγώ δεν αλλάζω. Πώς να αλλάξεις, δηλαδή να αλλάξεις αυτό που είσαι δεν γίνεται. Σωστό. Δηλαδή υπήρξε κάποια στιγμή που θεωρείτε ότι μετανιώσατε ενδεχομένως για την επιστροφή σας? Στην Ελλάδα καθόλου. Ναι. Καθόλου. Δηλαδή είμαι εδώ για να... είμαι θέση όπου θα μπορούσα τη μουσική που κάνω να την κάνω σχεδόν σε οποιαδήποτε χώρα της γης. Ακριβώς, ναι. Γιατί είναι τέτοιου είδους μουσική. Είναι μουσική ορχιστρική, η οποία αγαπιέται από ξένους ανθρώπους. Θα μπορούσα να ζω αλλού. Αλλά δεν είναι το ίδιο. Δηλαδή η Ελλάδα για μένα, και συγγνώμη για την έκφραση, είναι ένα μεγάλο βυζί. Δηλαδή εγώ από αυτή τη χώρα ρουφάω. Και είναι σαν δώρο αντίδωρο. Δηλαδή παίρνω και δίνω, παίρνω και δίνω. Δηλαδή δεν μπορώ να ζήσω σε άλλη χώρα. Θέλω να είμαι σε αυτή τη χώρα. Θέλω να διαβάζω τα βιβλία της. Θέλω να βλέπω τους καλούς εναπομείναντες ανθρώπους στη φάτσα τους. Και πάνω από όλα αυτά, όσο και να ακούγεται έτσι λίγο εγωιστικό, θέλω να δίνω και ένα παράδειγμα, ένα μέτρο συγκρίσεως. Δηλαδή ότι δεν είναι όλοι οι καλλιτέχνες έτσι, είναι και άνθρωποι σαν και εμένα. Ότι δεν είναι ανάγκη να προσκυνήσεις για να πετύχεις κάτι στη ζωή σου, γίνεται και να πιστεύεις στον Χριστό. Δηλαδή αυτό το πράγμα είναι ένα βάρος το οποίο κουβαλάω και δεν θέλω να το προδώσω. Γιατί ξέρω ότι υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι στους οποίους δίνει δύναμη. Αυτό το παράδειγμα. Δηλαδή ότι δεν προσκυνάω, δεν αλλάζω, μιλάω για τον Χριστό όπου σταθώ και όπου βρεθώ και όπου είναι σαφές το τι πιστεύω κτλ. Και όμως μπορώ να κάνω αυτό το οποίο κάνω. Δηλαδή να κάνω τη μουσική μου, να κάνω τις συναυλίες μου, δηλαδή βεβαίως σε λιγότερη κλίμακα από άλλους οι οποίοι ανήκουν στο σύστημα εντός εισαγωγικών, αλλά και τι έγινε. Κάνετε τις επιλογές σας. Αυτό είναι... Βέβαια, με πλήρη επίγνωση του τι κάνω και του τι λέω και το γιατί το κάνω και γιατί το λέω. Και με πλήρη επίγνωση του τι θα τραβήξω εντός εισαγωγικών. Αλλά είναι αστεία αυτά τα οποία τραβάω είτε εγώ είτε οποιοδήποτε άλλος, αν σκεφτούμε τι τράβηξε ο Χριστός, ο οποίος έφερε αγάπη και αλήθεια. Σωστό. Οπότε κανένα παράπονο εκεί. Αντρέα, έχεις να ρωτήσεις κάτι? Κύριε Σπανουδάκη, πώς έγινε η συνάντησή σας με τον Χριστό? Ναι, έλατε, αυτή είναι μια πολύ καλή ερώτηση. Μπορώ να την απαντήσω με πρακτικό ανθρώπινα, αλλά καθόλου ουσιαστικά. Δηλαδή αν σε ρωτήσω τώρα πώς είναι η στιγμή όταν κάνεις έρωτα και τα λοιπά, πώς αισθάνεσαι, δεν θα βρεις λόγια να το περιγράψεις. Θα πεις ωραία, θα πεις θαυμάσια, θα πεις τα λοιπά. Ήταν γι' αυτό και ίσως το τραγούδι μου το πιο αγαπημένο, αυτό που λέει «Δεν είναι ο θάνατος με τυραννάει», είναι στιγμή που περνάει και χάνεται. Ήταν μια στιγμή, δηλαδή μια δεδομένη στιγμή της ζωής μου που όλα μου φαίνονταν μαύρα, όλα μου φαίνονταν δύσκολα και μου μίλησε κάποιος για τον Χριστό και μου είπε ότι υπάρχει και ζήτησέ του το τώρα. Και όντως, ας πούμε, με όλη μου την ψυχή και όλη μου τη δύναμη είπα «Χριστέ μου, αν υπάρχεις δείξτο μου και θα σε ακολουθήσω όλη μου τη ζωή». Και μου το έδειξε. Δηλαδή εκείνη τι θα πει μου το έδειξε με τον κώδικα αυτό που έχει ο Χριστός για τον καθένα από εμάς, γιατί ο καθένας έχει το δικό του κώδικα. Άλλος πιστεύει από παιδί, άλλος πιστεύει λίγο πριν πεθάνει, άλλος πιστεύει μέσα από βιβλία. Εμένα ήταν εκείνη η στιγμή. Δηλαδή την επόμενη ακριβώς στιγμή ήξερα ότι ο Χριστός υπάρχει. Δεν χρειάστηκε άλλη στιγμή. Και από εκεί και πέρα πια μελετώντας τη βίβλο, απήντησα και στις λογικές μου ερωτήσεις, όχι στο ζουμί, το οποίο ζουμί είναι ότι ξέρω ότι ο Χριστός υπάρχει, αυτό το ξέρω στην ψυχή μου. Αλλά το ζουμί, το περιτύλιγμα ήταν το διάβασμα της βίβλου. Από εκεί ξεκίνησε λοιπόν. Από εκεί λοιπόν ξεκίνησε. Όλα αυτά γίνανε στη Γερμανία, όπου σπούδαζα μουσική. Α, μάλιστα. Ναι. Φαντάζομαι ότι, για να συμπληρώσω την ερώτηση του Αντρέα, φαντάζομαι ότι είμαι σίγουρος ότι έχετε ασχοληθεί και με τη βυζαντινή μουσική, μιας και είναι και από τις τρεις επιρροές σας, από ό,τι ξέρω. Ναι, εκεί είναι μια παρεξήγηση. Δηλαδή, έχω σπουδάσει την κλασική μουσική, ναι. Έχω φάει τα νιάτα μου να παίζω rock and roll, δηλαδή από 15 ετών μέχρι 35 παίζοντας, γιατί δεν σπουδάζεται το rock and roll, δηλαδή είναι κάτι που το κάνεις παίζοντας με άλλους. Τη βυζαντινή μουσική όμως δεν τη σπούδασα, την αγάπησα τη στιγμή που πήγα το 1975-6, δεν ξέρω, μόλις είχα γυρίσει, στο Άγιον Όρος.
Και εκεί πρώτο άκουσα τη βυζαντινή μουσική όπως θα έπρεπε να είναι. Δηλαδή όταν μπήκα στα κελιά και στα μοναστήρια και άκουσα αυτούς τους μοναχούς να ψέλνουν με χαμηλόφωνη φωνή και όχι με την ψαλτάδικη και την κακώς εννοούμενη βυζαντινή, με το που καμιά φορά διώχνει ανθρώπους από την εκκλησία αυτή τη φωνή. Γιατί δυστυχώς οι περισσότεροι ψάλτες ονειρεύονται να γίνονται μικροί πάροι ή μικροί νταλάρες. Δηλαδή άκουσα τη βυζαντινή μουσική χωρίς τον εγωισμό του ψάλτη, με την απλότητα και την αγαθότητα του μοναχού. Αυτό με μάγεψε. Και παρόλο που δεν την έχω σπουδάσει τη βυζαντινή μουσική, την αγαπάω και κάθε τόσο βγαίνει μέσα, σαν μία από τις επιρροές μου. Αλλά δεν είναι από μελέτη, είναι από αγάπη. Από αγάπη. Ναι. Και πάνω σε αυτό, μιας και το θέσατε, θεωρούμε ότι και η βυζαντινή μουσική είναι μέσο επικοινωνίας με το Θεό. Εσείς πιστεύετε ότι αυτό πώς επιτυγχάνει, μπορεί μάλλον να το πετύχει κάποιος και με τα άλλα είδη μουσικής, ή και πώς γίνεται αυτό? Ναι, δηλαδή δεν μου αρέσει να περιορίζω τον τρόπο που ο Θεός διαλέγει να πλησιάσει κάθε άνθρωπο. Δηλαδή αν ένας άνθρωπος, ας πούμε, δεν έχει γνωρίσει τη βυζαντινή μουσική και ζει, ξέρω εγώ, στην Κίνα ή ζει στην Ινδία και συγκινηθεί ή γνωρίσει το Θεό μέσα από το σιτάρ ή μέσα από ένα όργανο κινέζικο, δεν περιορίζει το Θεός. Βεβαίως είναι ένας, βεβαίως είναι ο Χριστός, βεβαίως το σωστό δόγμα είναι η Ορθοδοξία, αλλά ο τρόπος που θα φτάσει εκεί δεν ξέρει ποτέ ποιος μπορεί να είναι. Δηλαδή σε μια πολύ τρελή και παρεξηγήσιμη, θα έλεγα, γνώμη, θα μπορούσε να φτάσει στον Χριστό έχοντας σκοτώσει έναν άνθρωπο. Έχουμε πολλά τέτοια παραδείγματα. Δεν είναι αυτό που το ζητούμενο, αλλά δεν μπορείς να ξέρεις ποτέ ποιος είναι ο δρόμος που ο Θεός διαλέγει για κάθε άνθρωπο για να τον πλησιάσει. Ένας άνθρωπος ο οποίος, ας πούμε, έχει στα αυτιά του την ινδική μουσική, μπορεί να χρησιμοποιήσει ο Θεός την ινδική μουσική για να τον φέρει κοντά του. Γι' αυτό δεν είναι καλό να βάζουμε ταμπού. Δηλαδή ξέρουμε ότι η βυζαντινή μουσική είναι το τραγούδι των αγγέλων, ας πούμε, ή όσο κοντύτερα γίνεται στο τραγούδι των αγγέλων, αλλά δεν μας δίνει κανείς το δικαίωμα να την επιβάλλουμε και να την κάνουμε σημαία και να λέμε αυτή είναι μόνο. Μάλιστα. Γιατί ο Θεός ανεφηρεύεται τη Βουλή του Κυρίου, δηλαδή έχει πάρα πολλούς δρόμους για να φτάσει στην ψυχή του κάθε ανθρώπου και όπως ξέρουμε θέλει να φτάσει στην ψυχή του κάθε ανθρώπου. Ακόμα και σε αυτούς που δεν έχουν ακούσει ποτέ βυζαντινή μουσική. Αλλά έτσι για να σου μιλήσω λίγο μουσικά τώρα, η βυζαντινή μουσική είναι η μητέρα. Από τη βυζαντινή μουσική βγήκε το γρηγοριανό μέλος, από το οποίο γρηγοριανό μέλος βγήκε όλη η κλασική μουσική η δυτική. Παιδί της κλασικής μουσικής της δυτικής είναι και το ροκ. Δηλαδή στην πραγματικότητα, με ένα τέτοιο θεώρημα, το ροκ είναι απόγονος της κλασικής μουσικής. Το ίδιο και της βυζαντινής μουσικής. Εμείς δώσαμε το όργανο εννοώ που παίζουν στις εκκλησίες, εμείς τους το δώσαμε. Οι Βυζαντινοί στο Βυζάντιο το είχαν για να κάνουν πρόβεση ή οτιδήποτε, οι Καθολικοί το πήραν και το βάλαν στις εκκλησίες. Εμείς τους το δώσαμε και το εξελίξαν αυτό στη συμφωνική ορχήστρα, στη κλασική ορχήστρα, και όταν τη δεκαετία του 60 τα παιδιά βαρέθηκαν να ακούν αυτά τα πράγματα, δημιουργήσαν το ροκ. Πάλι παιδί. Όπως ας πούμε με μια άλλη τέτοια ανάγνωση, ο προτεσταντισμός δεν είναι αντίδραση στην Ορθοδοξία, ο προτεσταντισμός είναι αντίδραση στον καθολικισμό, παιδί του είναι. Δεν έχει σχέση με εμάς. Ο Μάρτιν Λούθερ Κίνγκ δεν τα έχει με τους Ορθοδόξους, με τους Καθολικούς τα είχε, με τον Πάπα. Και ξέρετε τώρα, σκεφτόμουν το εξής. Αναφέρατε λίγο πριν ότι το ροκ, την κλασική και τη βυζαντινή μουσική, διαβάζοντας το βιογραφικό σας, λέτε ότι προσπαθείτε στη μουσική σας να συντεριάξετε αυτές τις τρεις επιρροές. Ναι, και εμείς αναρωτιόμαστε πώς το επιτυχάνετε αυτό. Δεν το επιτυχάνω. Θα προσπαθώ αιωνίως. Αυτό και το ωραίο. Απλώς το ωραίο είναι να έχεις στόχο. Άλλο θα το πετύχεις, αλλά τον έχεις το στόχο. Δηλαδή ο Τσαρούχης είχε πει κάτι πολύ ωραίο, ότι αισθάνομαι αποτυχημένος γιατί το όνειρό μου ήταν πολύ μεγάλο. Αυτό με εκφράζει απόλυτα στη μουσική, αλλά με εκφράζει απόλυτα και στην πίστη. Δηλαδή κανένας από εμάς δεν μπορεί να πει ότι είναι καλός χριστιανός. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Μην ξεχνάμε ότι οι μόνοι δύο οι οποίοι ξέρουμε ότι είναι κοντά στον Χριστό, στον Παράδεισο ήδη, είναι ένας ληστής και μία πόρνη. Ποιο ήταν το καλό που είχε κάνει ο ληστής? Τίποτα.
απλώς είπε κάποια στιγμή, κύριε, θυμίσουμε στη βασιλεία σου. Και του λέει ο Χριστός, από τώρα θα είσαι μαζί μου. Τέλειωσε. Δηλαδή, αυτό, αν βάλεις το όνειρο ψηλά, αναγκαστικά θα αποτυγχάνεις μεν, αλλά θα κάνεις όλα και καλύτερα πράγματα. Αυτή είναι η πεποίθησή μου. Δηλαδή, στη μουσική, ας πούμε, στη μουσική, όταν θέλεις να συγκριθείς με διάφορους που είναι τρέχοντες τώρα, τραγουδιστές, συνθέτες κτλ., τότε μπορώ με μεγάλη ένταση να πω, καλά, αυτή είναι για αστεία, εγώ είμαι ο καλύτερος. Αλλά αν βάλεις τον εαυτό σου να συγκριθεί μουσικά με μεγάλα μεγέθη, ξέρω εγώ, τον Μπαχ από την κλασική μουσική, τους Beatles από το ροκ, το Ρωμανό, το Μελωδό, τότε καταλαβαίνεις τι είσαι. Και δεν είμαι τίποτα. Είναι θέμα ονείρου, δηλαδή το όνειρο να είναι ψηλά. Αν το όνειρο είναι ψηλά, ακολουθεί και ο άνθρωπος. Και ας πέφτει κάτω, δεν πειράζει, αλλά μην υποβιβάζεις το όνειρο ποτέ. Και βάζοντας υψηλούς στόχους, σίγουρα βελτιώνεσαι. Ή τουλάχιστον βρίσκεσαι στην πορεία βελτίωσης. Ναι, αυτό είναι το ζητούμενο. Δηλαδή, ακόμα και ο Χριστός δεν ζητάει τέλειους ανθρώπους. Ζητάει ανθρώπους που προσπαθούν. Με τις αδυναμίες τους, με τα λάθη τους, με τα αυτά. Αλλά, ας πούμε, αν μας μίλαγε, θα έλεγε έπασες, δεν πειράζει, σηκώσου πάλι. Και πάμε παρακάτω. Αλλά μην χάνεις το στόχο. Ο στόχος είναι το θέμα, δηλαδή το όνειρο. Για το μουσικό είναι το όνειρο. Δηλαδή να ονειρεύεσαι πάντα να κάνεις κάτι μεγάλο και να μην σ' αρέσει τίποτα που σ' έκανες. Ενδιαφέρον. Αντώνη. Ήθελα να ρωτήσω. Ο Αντώνης, καλησπέρα και πάλι. Ήθελα να ρωτήσω για... Όπως είδες, είμαι πάρα πολύ φλιέρος. Καθόλου. Δεν φέρει να ρωτάτε πολλά. Ούτως ή άλλως είναι κάτι... Η φλιαρία νομίζω είναι κάτι καλό για το ραδιοφωνικό σταθμό. Είναι νομίζω η καλή έκφραση της... Αν θεωρούμε ότι η φλιαρία είναι πάθος, είναι μια καλή, πώς το λένε, πλευρά του πάθους αυτού. Ναι. Ήθελα να ρωτήσω... Αρκετοί νέοι τώρα που και λόγω της σημερινής εποχής όπου κάθε νέος έχει τη δυνατότητα να δημιουργήσει μουσική. Είτε παίρνεις μια κιθάρα, είτε στον υπολογιστή, είτε σε ένα αρμόνιο. Και επειδή έχω και είχα γνωριστεί παλιά μια κοπέλα η οποία έπαιζε στο αρμόνιο χωρίς να ξέρει μουσικά. Απλά είχε ένα αρμόνιο, της είχαν πάρει δώρο και δημιουργούσε. Και δημιουργούσε πολύ ωραία. Δεν απαντάω αν δεν πεις την ερώτηση. Ναι. Λέω, ο καθένας νέος που έχει ένα ταλέντο, μικρό μεγάλο, πώς πιστεύω ότι μπορεί να το εξελίξει και τέλος πάντων να φανεί χρήσιμο αυτό το πράγμα από το να το πει μόνο στο σπίτι? Αυτή η τεχνολογία εντός εισαγωγικών, την οποία δυστυχώς εγώ κατέχω απολύτως, δηλαδή είμαι μέσα στα κομπιούτερ και μέσα στα όργανα από τότε που γεννήθηκα. Ό,τι δίσκους έχω κάνει, εγώ είμαι ο ηχολήπτης, εγώ είμαι ο συνθέτης, εγώ παίζω τα όργανα ένα-ένα. Δηλαδή αυτό το πράγμα το κάνω από τα παιδικά μου χρόνια. Δηλαδή μιλάω σαν άνθρωπος που είναι μέσα στην τεχνολογία. Και αυτό που έχω να πω είναι ότι η τεχνολογία είναι ακριβώς δίκοπο μαχαίρι. Δηλαδή μπορεί να σου δώσει μεγάλη βοήθεια και όθηση, αλλά μπορεί και να σε χαλάσει, να σε καταστρέψει. Πάντα όταν θες να ακούσεις ένα κομμάτι, δηλαδή το ζουμί στη μουσική είναι η μελωδία. Για μένα τουλάχιστον. Η μελωδία. Λοιπόν, αν η μελωδία δεν ακούγεται καλά με μια κιθαρούλα ή με ένα πιάνο, δεν αξίζει τον κόπο. Η παγίδα που σου δίνουν αυτά τα όργανα, ακριβώς ακούς ωραίους ήχους και τα λοιπά και νομίζεις ότι έχεις κάνει κάτι μεγάλο. Θέλει πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Και η μουσική δεν είναι χόμπι. Η μουσική είναι αφιέρωση. Δηλαδή δεν μπορείς να είσαι μουσικός αν δεν αφιερώνεις όλη σου τη ζωή στη μουσική. Και είχε πει παλιά ο Χατζηδάκης ότι ξέρετε γιατί οι καλλιτέχνες οι παλιότεροι ήταν καλύτεροι? Διότι τότε ξέραν ότι αν γίνουν καλλιτέχνες και θα πεινάσουν και θα έχουν την κοινωνική κατακραυγή. Ενώ οι τωρινοί καλλιτέχνες και οι γονείς τους, μόλις το παιδάκι λίγο παίζει μια κουζουνίστρα, λέει «Α, ωραία, να το στείλουμε στη τηλεόραση». Δηλαδή έχει γίνει πολύ εύκολη η τέχνη, εξού και τα αποτελέσματα που βλέπουμε γύρω μας. Δηλαδή είναι πολύ λίγοι αυτοί οι οποίοι πραγματικά ασχολούνται σοβαρά με τη μουσική σήμερα. Οι περισσότεροι θέλουν να πετύχουν. Αυτό είναι τελείως άλλο πράγμα από το να κάνεις καλή μουσική. Ωστόσο τους δίνεται η δυνατότητα να πετύχουν, αλλά μετά πέφτουν. Ναι, και να πέσουν και να μείνουν, να πετυχαίνουν όμως ένα άλλο επίπεδο, στο μουσικό. Δηλαδή, όχι το ποιοτικό. Αυτό το ποιοτικό και το μη ποιοτικό είναι
Δεν το λέω ποτέ, να σου πω και γιατί. Συνήθως οι άνθρωποι χωρίζουν τη μουσική σε ποιοτική και εμπορική. Και αμέσως τους λέω, πείτε μου σας παρακαλώ τότε οι Beatles τι ήτανε. Γιατί οι Beatles ήταν το εμπορικότερο συγκρότημα και το ποιοτικότερο συγκρότημα. Ή ο Beethoven τι ήτανε. Ήτανε το εμπορικότερο και το ποιοτικότερο. Δηλαδή δεν κάνει συγχέσεις τα δύο. Μπορεί το εμπορικό να είναι φοβερά ποιοτικό και το μη εμπορικό να είναι απέσιο. Δηλαδή η καλή μουσική είναι το ποθούμενο και το μόνο κριτήριο που υπάρχει για την καλή μουσική είναι ο χρόνος. Δηλαδή αν μια μουσική ή και ένα τραγούδι ακούγεται εξίσου ευχάριστα στην επόμενη γενιά των ανθρώπων, σαν να γράφτηκε τότε, έχει περάσει το τεστ του χρόνου. Αν έχει εξαφανιστεί τότε, δεν έχει περάσει τίποτα. Μάλιστα. Σκεφτόμουν το εξής, ότι και έτσι ξεκινήσαμε και όλα στην εκπομπή, ότι η μουσική είναι σίγουρα το σημαντικότερο κομμάτι της ζωής σας. Ποιο πιστεύετε ότι είναι ο ρόλος της μουσικής που διαδραματίζει σήμερα στη ζωή ενός ανθρώπου, όταν γύρω του ζει σε ήχους πολλούς, ευχάριστους, δυσάρεστους? Πρώτα να αποσαφηνίσω ότι όταν λέω μουσική εννοώ τη μουσική, δεν εννοώ το τραγούδι. Να. Γιατί εν Ελλάδα υπάρχει και αυτή η φοβερή σύγχυση. Λέμε μουσική και ακούμε τραγούδια. Είναι άλλο το τραγούδι και είναι άλλο η μουσική. Δηλαδή η μουσική είναι, ας πούμε, η μαμά και το τραγούδι είναι ένα μικρό κομμάτι της. Όταν μιλάω για μουσική, λοιπόν, μιλάω για μουσική. Δηλαδή εγώ κάνω συναυλίες και παίζω μόνο μουσική. Ενώ έχω γράψει πάρα πολλά τραγούδια επιτυχημένα. Και δεν το κάνω τυχαία. Το κάνω γιατί θέλω να μάθουν οι Έλληνες ότι και μόνο με τη μουσική μπορούν να ψυχαγωγούνται. Και μάλιστα ίσως και καλύτερα και βαθύτερα. Δηλαδή αυτό είναι ένα δύσκολο στοίχημα, δηλαδή, γιατί θα μου ήταν πάρα πολύ εύκολο να κάνω συναυλίες και να πάρω όλους τους τραγουδιστές που κατά καιρούς έχω συνεργαστεί, από την Ελευθερία, τη Βιτάλη, τον Πάριο, τον Γαϊτάνο, τον Μητσιά, την Πρωτοψάλη, να τους φέρω όλους μαζί και να κάνω μια συναυλία και να γεμίσω τα στάδια. Δεν το κάνω ποτέ. Δεν είμαι βλάκας. Απλώς ετάχθην για να μάθω στον Έλληνα να ακούει μουσική. Και αν μου δείξεις και κανέναν άλλο συνθέτη που να μπορεί να το κάνει αυτό, συγγνώμη τώρα εδώ για την υπερηφάνεια, δεν υπάρχει άλλος. Όλοι οι συνθέτες κουβαλάνε καμιά δεκαετία τραγουδιστές ή 5 ή 6 για να πούν τα τραγούδια τους. Όταν λοιπόν μιλάω για μουσική, εννοώ πραγματικά μουσική. Αυτή λοιπόν η μουσική αγγίζει τις καρδιές των ανθρώπων και τους ψυχαγωγεί και τους κάνει καλύτερους, αλλά πάρα πολύ λίγους. Δηλαδή στην εποχή που ζούμε και στον χώρο που ζούμε και στον τρόπο με τον οποίο ζούμε, που τα θέλουμε όλα φωναχτά και έτοιμα, είναι πάρα πολύ λίγοι άνθρωποι που θα κάτσουν απέναντι από δύο ηχεία με σβηστό το φως και θα απολαύσουν μια μουσική. Δηλαδή ξέρω ότι απευθύνομαι σε λίγους. Αλλά δεν πειράζει αυτό. Δηλαδή είναι εύκολο να απευθυνθεί στους πολλούς. Δηλαδή βγάζεις τα ρούχα στην τηλεόραση και τελείωσε. Πανεύκολο. Αλλά με ενδιαφέρουν οι λίγοι, με ενδιαφέρουν αυτοί οι οποίοι αύριο θα γίνουν περισσότεροι ή θα γίνουν σε περισσότερες χώρες. Δηλαδή αυτή η μουσική με ενδιαφέρει. Η μουσική που αφορά τους ανθρώπους οι οποίοι την ακούνε. Όχι να γράφεις τραγούδια που ακούγονται στο ραδιόφωνο ενώ τηγανίζεις τις πατάτες ή ενώ ας πούμε έχεις πάρτι. Δεν ξέρω να πίνεις αν πήγα τελείως αλλού. Όχι, μια χαρά. Ναι. Σε συνέχεια τώρα με αυτό το οποίο λέμε, σκεφτόμαστε ότι ένας δημιουργός όπως εσείς, συνθέτης, για να δημιουργήσετε, σίγουρα ένα από τα στοιχεία, ένας από τους προϋποθέσεις μάλλον που χρειάζεστε είναι η ησυχία, η συγκέντρωση. Κυρίως αυτό. Ναι. Είναι τελικά, και θέλω να ρωτήσω, είναι τελικά ο δημιουργός μοναχικός? Όχι απαραίτητα, δηλαδή ξέρω, ας πούμε, να σου πω δύο παραδείγματα. Ο Μάνος Χατζηδάκης και ο Βαγγέλης Παπαθανασίου, που και τους δύο τους ξέρω, μάλλον τον Μάνο τον ήξερα, τον Βαγγέλη δεν τον ξέρω πολύ καλά. Και οι δύο τους αρέσει να δημιουργούν με κόσμο. Αλλά εκεί είναι πλέον θέμα ψυχοσυνθέσεως περισσότερο. Δηλαδή ο Μάνος Χατζηδάκης ήθελε να έχει κόσμο γύρω του. Βέβαια την πραγματική δουλειά πιθανώς την έκανε εντελώς μόνος. Αλλά εγώ δεν είμαι καθόλου έτσι. Δηλαδή εγώ μπροστά σε κόσμο δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Θέλω απόλυτη ησυχία και όλες τις ώρες της μέρας για μένα. Αυτό βέβαια θα σου στερήσει το να πας να πιεις καφέ, θα σου στερήσει το να βγεις το βράδυ, αλλά δεν στο στερεί, γιατί αυτό το οποίο κερδίζεις είναι πολύ ουσιαστικότερο.
Τουλάχιστον για μένα και πάλι. Ένας άλλος δεν θα μπορούσε να ζήσει τη ζωή μου. Να είναι απομονωμένος τώρα σε ένα νησί που είμαι εγώ τώρα στην Άξο, σε μια εξορία και να ζει μόνος του χωρίς να βλέπει κανέναν άλλο άνθρωπο πριν της συζύγου, της Δόριας. Αλλά ομολογώ ότι με γεμίζει πλήρως αυτό, γιατί υπάρχει μουσική. Ναι, είναι αυτό που λέτε, είναι θέμα ψυχοσύνθεσης, δηλαδή το πώς ο καθένας δημιουργεί και με ποιες προϋποθέσεις. Αλλά θα δεις ότι τα βαθιά και τα μεγάλα έργα γίνονται από ανθρώπους οι οποίοι ήταν έτσι. Δηλαδή η μεγάλη μουσική, η κλασική, οι μεγάλοι καλλιτέχνες κτλ. Απομονώντουσαν πάντα, αποζητούσαν τις κορφές. Είναι ένα είδος μοναχού. Δηλαδή πόσο μοναχός, γιατί απομονώνεται ο μοναχός? Γιατί προσπαθεί να έχει αυτή την επαφή με τον Θεό που ξέρει ότι αν την έχει είναι το ωραιότερο και το μεγαλύτερο δώρο. Θυσιάζει λοιπόν τα πάντα γι' αυτό. Αλλά δεν τα θυσιάζει στην ουσία, απλώς πετάει βαρύδια από πάνω του. Για να είναι πιο ελαφρύς και για να είναι πιο ευχαριστημένος. Αυτό είναι και ο καλλιτέχνης. Αυτό πρέπει να είναι. Ναι. Αντρέα, έχεις... Κύριε Σπανουδάκη, είπατε ότι είστε έξω από το σύστημα, και ότι είστε ο μοναδικός ποιοτικός συνθέτης, κάπως έτσι το είπατε ή όχι, όχι, δεν είπα ότι είμαι ο μοναδικός ποιοτικός συνθέτης. Είπα ότι είμαι ο μοναδικός συνθέτης σε αυτή τη χώρα που κάνει μουσική, ναι, και που για αυτήν τη μουσική έρχονται να τον ακούσουν, χωρίς τραγούδια, χωρίς τραγουδιστές. Δεν σας απασχολεί το πώς θα φτάσει στις πλατιές μάζες η μουσική σας, αφού είστε έξω από το σύστημα? Εκεί είναι ο συμβιβασμός που δεν θέλω να κάνω. Δηλαδή αυτό το σύστημα είναι πάρα πολύ συγκεκριμένο. Δηλαδή 10 ανθρώπους να πάρω τηλέφωνο, δηλαδή 2 υπουργούς του Πασόκ, τον κύριο Λαμπράκη όταν ζούσε, τον Πόπολα, δηλαδή είναι πολύ απλά αυτά τα ονόματα. 10 τηλέφωνα τους κάνω και τους πω είμαι μαζί σας, τελείωσε. Την άλλη μέρα θα με γράφουν όλες τις εφημερίδες. Αλλά δεν δέχομαι να το κάνω. Ακόμα και το κόμμα, ή μάλλον τον άνθρωπο τον οποίο υποστήριξα, τον Καραμαλή, κακό μου έκανε, παρακαλώ. Γιατί δεν επιτρέπεται καλλιτέχνης, ας πούμε, να μην είναι αριστερός προοδευτικός. Δηλαδή και αυτό ήταν λάθος κίνηση για την καριέρα μου, ας το πούμε έτσι. Αλλά αυτό πίστευα. Αυτό πίστευα ότι ήταν καλό για την Ελλάδα εκείνη τη στιγμή και εξετέθη όσο μπορούσα. Άρα λοιπόν είναι πολύ εύκολο να παίξεις το παιχνίδι, ιδίως όταν έχεις περάσει, σκέψου τώρα στην ηλικία που είμαι, εγώ έχω περάσει έχω δει 40 υπουργούς πολιτισμού να περνάνε από τα πράγματα. Μία φορά δεν έχω μπει σε γραφείο υπουργού πολιτισμού, ποτέ. Και είναι θέμα στάσης ζωής. Μάλλον είναι θέμα, να σου πω τώρα πάλι μην παρεξηγηθώ, παλικαριάς. Λέω, θα σου πω ένα ανέκδοτο που θα καταλάβεις πολλά. Ήταν ο Μπετόβεν και ο Γκέτε, οι οποίοι ήταν σχεδόν συνομήλικοι. Και περπατούσαν σε μια πόλη και πέρασε εκείνη την ώρα ο πρίγκιπας με την άμαξά του. Ο Μεν Γκέτε έβγαλε το καπέλο του και υποκλήθηκε. Ο Δε Μπετόβεν κάθισε όρθιος και δεν έκανε τίποτα. Και του λέει μετά ο Γκέτε, εσύ Λούτβιχ, ήταν ο πρίγκιπας, αυτός μπορεί να σου δώσει αυτό και να σου δώσει εκείνο. Και απήντησε ο Μπετόβεν, όταν θα ακούν τη μουσική μου, δεν θα θυμούνται καν ποιος ήταν αυτός ο πρίγκιπας. Δηλαδή, είμαι πιο πολύ με τον Μπετόβεν παρά με τον Γκέτε. Αυτό είναι στάση ζωής. Την πληρώνεις μεν, αλλά κερδίζεις και πάρα πολλά. Ωραία. Να υπενθυμίσουμε για μία ακόμα φορά τα τηλέφωνα του ραδιοφωνικού μας σταθμού. Είναι το 28210 27805 και 27806. Μία από τις δύο γραμμές είναι απασχολημένη. Όποιος θέλει να επικοινωνήσει στη δεύτερη γραμμή. Αντώνη. Μία παρατήρηση. Ένας φίλος ακολουθής πήρε τηλέφωνο, λέει έπεσε η γραμμή, να ξαναπάρει, να ξαναπροσπαθήσει. Ωραία. Και μία ερώτηση δικιά μου. Η απομόνωση. Αν διάβαζουμε κάποτε την ιστορία των διαφόρων καλλιτεχνών κλασικής μουσικής κτλ. Κάποια αυτή η απομόνωση τους δημιούργησε κάποια ψυχολογικά προβλήματα, θα έλεγα. Κάποιοι τρελαθήκανε. Ναι. Αυτό είναι λίγο επικίνδυνο. Δεν τα έκανε η απομόνωση. Τα έκανε η τέχνη τους. Γιατί ξέρεις, όταν ας πούμε ένας κοντζάμ άνθρωπος τώρα κανονικός κάθεται ώρες και κοιτάει μια κοιλίδα στον τοίχο και λέει όχι, δεν είναι αρκετά ροζ, πρέπει να γίνει λίγο πιο κόκκινη, μιλάω τώρα για ένα ζωγράφο. Ή δεν είναι αυτό, όταν είσαι βυθισμένος σε αυτό το πράγμα είναι πολύ πιθανό να τρελαθείς. Άλλωστε η ιδιοφυΐα είναι δίπλα στην τρέλα. Και ιδίως αν δεν έχεις έναν σύντροφο δίπλα σου.
Εγώ είμαι καλυμμένος τουλάχιστον από αυτό. Δηλαδή έχω την Τόρη με την οποία είμαστε παντρεμένοι 40 χρόνια, ζούμε μαζί με την Τόρη, η οποία είναι ο Σταμάτης. Δηλαδή κανονικά ίσως αυτή έπρεπε να λέγεται Σταμάτης και εγώ Τόρη. Θέλω να πω, με ξέρει καλύτερα από ό,τι ξέρω τον εαυτό μου, και όλες οι στιγμές της παραφροσύνης εντός εισαγωγικών που πάω να ξεφύγω, με τον τρόπο το γλυκό, το γυναικείο, τον ανθρώπινο που έχει, με προσγειώνει πάλι. Είναι όντως επικίνδυνο, δηλαδή, αλλά αξίζει τον κόπο, δηλαδή αυτό πάω να πω. Δηλαδή, δεν έχω κανένα παράπονο. Θα μπορούσα να είμαι κάθε μέρα στις εφημερίδες, θα μπορούσα να κάνω παρέα με τους ισχυρούς της κάθε εποχής. Θα μπορούσα πολύ εύκολα να τα κάνω όλα αυτά, αλλά και δεν θα έμενε τίποτα μέσα, δεν θα έμενε τίποτα πίσω μου. Εγώ θέλω να αφήσω πίσω μου έργο το οποίο θα ακούει μεθαύριο το παιδί, ο εγγονός κτλ. Και να θυμάται ότι υπήρξε Ελλάδα, ότι υπήρξε ο μαρμαρωμένος βασιλιάς, ότι υπήρξαν άνθρωποι σε αυτή τη χώρα, τη φτηνή πια από πλευράς ανθρώπων, που μπαίναν πάρα πολύ σοβαρά αυτό που κάνανε και που δεν παίζαν το παιχνίδι. Δηλαδή ότι υπάρχει και αυτός ο δρόμος. Ωραίο. Εξανέστη το σκυλάκι. Ωστόσο, να πούμε ότι έχουμε και έναν ακροατή στον αέρα που θέλει να παρέμβει, να τον ακούσουμε. Να παρέμβει, ευχαριστώ. Καλησπέρα. Μας ακούτε? Μας ακούτε? Ναι. Μαρία από τον Ταριανό. Καλησπέρα κύριε Μαρία. Ιδιαίτερα χαίρομαι και ευχαριστώ και χαιρετώ τον κύριο Σπανουδάκη. Μας έχει δώσει μεγάλη χαρά απόψε. Να είστε πάντα καλά κύριε Σπανουδάκη, και εσείς παιδιά να είστε καλά που μας γεμίζετε το χρόνο μας. Να είστε καλά κι εσείς. Ευχαριστώ πολύ, καληνύχτα. Καλό βράδυ. Να είναι καλά, δηλαδή έτοιμος ήμουν να ακούσω κάτι να με βρει. Αλλά ήταν πολύ την ευχαριστώ, γιατί πραγματικά αυτό που είπε ήταν πολύ καθαρό και απλό και δεν είχε όρεξη για κουβέντες. Εμείς την ευχαριστούμε που υπάρχουν ακόμα άνθρωποι που ακούνε. Σίγουρα ακούνε πάρα πολύ και δεν παρεμβαίνουν, λόγω ότι προτιμούν να ακούνε την εκπομπή από ότι να παρεμβαίνουν. Πολύ καλά. Και αυτό ωραίο είναι. Και μάλιστα πριν συνεχίσουμε υπάρχει και δεύτερος ακροατής που θέλει να παρέμβει. Αυτός θα βρίσει. Δεν νομίζω. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Κώστα. Δεν ξέρω αν θα βρίσω και δεν ξέρω τι θα πω. Το σίγουρο είναι ένα πράγμα, ότι κύριε Σπανουδάκη θα σας βάλω σε δεύτερη προτεραιότητα ευχαριστειών, διότι πρώτα ειλικρινά θέλω να ευχαριστήσω τα παιδιά που κατόρθωσαν να έχουν αυτή την επαφή μαζί σας. Γιατί αυτού του είδους η συζήτηση που γίνεται είναι κρίμα μέσα, αφού ευχαριστήσω βέβαια την προθυμία σας, με αυτά τα παιδιά, με μια ταπεινότητα που σας διακρίνει, να πείτε θέλω να μιλήσω και να ανοίξω την καρδιά μου, όπως κανείς δεν την ανοίγει σήμερα εύκολα. Μιλάτε τολμηρά. Να σας πω κάτι, αυτή είναι η Ελλάδα, αυτή την οποία κάποτε μπορούσα να ακούσω να μιλάει έτσι. Σας διαβεβαιώ, είναι κρίμα ότι εγώ έχω την τύχη να ακούω αυτή τη συζήτηση, αλλά δεν την έχουν την ίδια τύχη να την ακούσουν στο σύνολο οι Έλληνες. Όχι ότι θα γίνεται αρεστός στους περισσότερους, αλλά να υπάρχει και κάποια άλλη φωνή. Και βέβαια αυτή τη μοναξιά την οποία έχετε εσείς επιλέξει, αυτός είναι λόγος όχι προς Θεού να σας βρίσουμε, αλλά να σας παρατηρήσουμε, και θα σας πω γιατί. Ακόμα και η δισκογραφική εταιρεία η οποία έχετε επιλέξει να έχει τη μουσική σας είναι μια ειδική περίπτωση που καταλαβαίνει ότι ακόμα και στα δισκοπολία πολλές φορές δεν τη βρίσκει κανείς εύκολα. Δεύτερον, ότι έχετε κρατήσει το δικό σας λόγο, τα ενδόμηχά σας που θέλετε να τα ακούσουν οι Έλληνες. Θα πρέπει να μου πείτε τι είπε, γιατί δεν τα ακούω. Δεν ακούτε, Δυστυχώς σας ακούω πολύ μακριά. Εγώ πάνω να σας πω κάτι, δεν σας ακούω καθόλου μακριά και σας ακούω μέσα στην καρδιά μου. Ως εκ τούτου δεν πειράζει, τα δικά μου λόγια σας ακούγονται μακριά. Τα δικά σας όμως να τα ακούσουν οι Έλληνες. Όσοι θέλουν. Και εγώ κύριε Σπανουδάκη δεν ακούω αυτή τη στιγμή πολύ καλά, αλλά να σας πω κάτι, έστω και μονολογώντας, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι θα μονολογήσω μόνο και μόνο για να σας στερήσω το δικαίωμα του προσωπικού σας λόγου, αλλά
ειλικρινά το παράπονο των ανθρώπων που σας έχουν γνωρίσει, είτε στη μουσική σας, είτε στα ερωτικά σας κατά άλλους τραγούδια, ενώ εσείς ομολογείτε ότι είναι τραγούδια πίστεως και έχετε δίκιο, είτε στις πολιτικές σας θέσεις, σε όλα αξίζει ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι με ευθύτητα λένε αυτά πιστεύω, αυτά κάνω, αυτά θα κάνω. Σας παρακαλώ πολύ, σας βάζω κάποιες ενοχές ότι έχετε κρατήσει τον εαυτό σας μακριά από τους Έλληνες. Για όσους θα ήθελαν να σας ακούσουν, για όσους θα ήθελαν να σας κρίνουν και για όσους, με συγχωρείτε αφού το λέτε, μπορώ να τα δίνω ευχαρίστως. Αλλά εσείς ούτως ή άλλως ξέρω ότι δεν σας αρέσει να μένετε μπορείτε να απαντήσετε και να μην σας βλέπει ο κόσμος. Ναι, αυτό το καταλαβαίνω απόλυτα, αλλά δεν είναι στο χέρι μου. Να γνωρίζει ο κόσμος ότι υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι με κάποιες αρχές. Έκανα μια συναυλία στο Ηρώδιο μετά από 4 χρόνια. Καμία εφημερίδα, δηλαδή τα νέα ελευθεροτυπία δεν έγραψε ούτε τι θα γίνει, ούτε τι έγινε. Ότι ήταν 5.000 κόσμος και ήταν συγκινητικό. Δεν με αφήνουν να μιλήσω. Το ξέρω. Πιστεύω ότι δεν με αφήνουν, δεν με καλούν στη τηλεόραση, δεν μου ζητάνε συνεντεύξεις. Δηλαδή δεν είναι στο χέρι να βγω να μιλήσω. Ευχαρίστως να με καλούσαν σε μια τηλεόραση και να είχα απέναντί μου το Βενιζέλο και το Θοδωράκι και τον Ταλάρα και ό,τι θέλετε και να μιλούσαμε αληθινά. Δεν με αφήνουνε. Δεν με αντέχουνε. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε αυτό. Δεν με αντέχουνε γιατί λέω την αλήθεια μου. Και δεν κάνω πίσω βήμα. Και αυτό που βλέπω στραβού το λέω. Αυτό το μοντέλο ανθρώπου δεν ταιριάζει με την ελληνική σημερινή τηλεοπτικο-ραδιοφωνική πραγματικότητα. Πλην βεβαίως ελαχίστων εξαιρέσεων. Δηλαδή δεν στο χέρι μου το να πλησιάσω τους ανθρώπους. Μακάρι να μπορούσα. Θα το ήθελα πάρα πολύ. Αυτό είναι η απάντηση που να δώσω. Δηλαδή, θα ζητώ συγγνώμη, το ξέρω ότι περιοποιούν ορισμένους ανθρώπους μόνο και μόνο γιατί δεν είναι αρεστοί, αλλά να σας πω κάτι. Μην νιώθετε ότι είσαστε στο περιθώριο. Κάποτε όχι, καθόλου δεν το νιώθω. Όχι, και σας ορκίζομαι ότι δεν είναι παράδειγμα. Αλλά θέλουμε και ο λόγος σας. Είναι επιλογή μου. Απλώς εξηγώ το γιατί. Όπως θέλετε παράδειγμα. Το γιατί δεν με βλέπετε, το γιατί δεν με ακούτε. Αυτό εξηγώ. Αλλά τουλάχιστον θα υπάρχω μέσα από τη μουσική μου. Και όποτε αυτό είναι πολύ σημαντικό. Όπως και τώρα. Δηλαδή που μου δόθηκε αυτό το βήμα, αμέσως είπανε. Αυτό είναι αλήθεια, χωρίς δεύτερη. Εγώ σας ευχαριστώ εσάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ τα παιδιά. Ευχαριστούμε κύριε Κώστα. Και η αλήθεια είναι ότι είναι κρίμα ότι δεν ακούμε πολύ το λόγο σας αυτή τη στιγμή. Είναι κρίμα. Πιστέψτε ότι αν παρηγορεί αυτό δεν είμαι ο μόνος τον οποίο αποφεύγουν. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι σαν και εμένα, ο καθένας από το πόστο του, οι οποίοι δεν επιτρέπεται να μιλήσουν. Διότι η αλήθεια πονάει. Ξέρετε όμως κάτι, κύριε Σπανουδάκη, ο κόσμος στις δύσκολες στιγμές για τις οποίες θα ήθελα να μιλήσετε λίγο, που περνάμε, ξέρετε τι λέει. Ευχαρίστως, καλέσαμε κάπου να μιλήσω. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Όπως λέμε είμαι κυκλίαρος και μιλάω επί παντός επιστητού, δεν έχω πρόβλημα. Αλλά δυστυχώς δεν είναι εύκολο να μιλήσω σε μέσα που τα βλέπει όλη η Ελλάδα. Το καταλαβαίνω, αλλά ο κόσμος πιστεύει ότι έχετε οχυρωθεί στις γνώσεις σας ή στα πιστεύω σας. Όλοι οι πνευματικοί άνθρωποι, οι αξιόλογοι μπορούσαν να βοηθήσουν τον τόπο. Δεν είναι αλήθεια, δεν είναι αλήθεια. Δεν είναι αλήθεια, το ξέρω. Μην μου το δικαιολογήσετε γιατί εγώ το πιστεύω. Να ονομάζονται αυτοί ακριβώς που δεν πιστεύουν στο πνεύμα και δεν πιστεύουν σε τίποτα. Οι πραγματικά πνευματικοί άνθρωποι, αυτοί που έχουν και Χριστό και Ελλάδα μέσα τους, δεν τους επιτρέπεται να μιλήσουν. Και με το που πάνε να πουν κουβέντα πέφτουν οι ταμπέλες. Ο εθνικιστής, ο φασίστας, δηλαδή είναι δυστυχώς ο πόλεμος αδυσόπιτος. Εγώ η μόνη που έχω είναι να κάνω μουσική. Μακάρι να μπορούσα να βγω να μιλήσω. Έχετε και κάτι για τη σημερινή πραγματικότητα. Βεβαίως. Το δούνου του και λοιπά. Κύριε Κώστα, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέμβασή σας. Ευχαριστώ, γεια σας. Να είστε καλά. Ο κύριος Κώστας. Ξέρεις πόσο δίκιο έχει αυτός ο άνθρωπος. Βεβαίως. Και πόσοι άνθρωποι μου λένε το ίδιο πράγμα, γιατί δεν βγαίνεις να μιλήσεις. Πού να βγω, θα το ήθελα πάρα πολύ, αλλά δεν γίνεται. Δηλαδή, δυστυχώς οι άνθρωποι που μιλάνε είναι άνθρωποι που είναι τσεκαρισμένοι από τα μέσα κτλ. Και θα είναι πάντα ίδιοι. Ο ένας θα λέει αυτό, ο άλλος θα λέει το άλλο, τα ίδια και τα ίδια. Και υπάρχει μια ανακύκλωση, ναι. Να πηγαίνουμε παρακάτω.
Σωστά. Τι να πω τώρα εγώ τι να πω για το Δουνουτού και για την κυβέρνησή μας, όταν από το 1998, όπως όσοι από εσάς ξέρουν, βγήκα με όνομα και είπα ότι ο Βενιζέλος, ο Λαμπράκης, το Πασόκ, ο Σιμίτης καταστρέφουν την Ελλάδα. Πέσανε να με κατασπαράξουν. Και πρώτος ο Μίκης Θοδωράκης. Δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι κυβερνάνε την Ελλάδα. Τι να κάνουμε τώρα? 10 χρόνια μετά τα ξαναβλέπουμε. Εγώ να πω τα ίδια, σε ποιον? Δεν ακούει κανείς. Σίγουρα χρειάζεται να λέμε ελεύθερα την άποψή μας και τη γνώμη μας για την πραγματικότητα την οποία ζούμε, που ούτως ή άλλως δεν μπορεί κανείς να πει ότι και να διαψεύσει την πραγματικότητα η οποία μας θέλει να είναι η χώρα μας σε πολύ δύσκολη θέση. Και πάνω σε αυτό, και μια από τις ερωτήσεις μας ήταν ότι αν σε αυτήν τη δύσκολη πνευματοοικονομική κρίση, γιατί είναι και πνευματική κρίση, δεν πρέπει να το ξεχνάμε αυτό, έτσι, κυρίως πνευματική, που διανύουμε το τελευταίο καιρό, και μάλιστα το τύπωνα και λέω διαφορετικά, η πνευματική κρίση είναι πολλά χρόνια, η οικονομική είναι το τελευταίο διάστημα, είναι σε έξαρση. Αν στη χώρα μας θα ρωτούσα πάλι μέσω της μουσικής σας και της τέχνης σας, και μετά αν θέλετε μου απαντάτε και σαν πολίτης αυτής της χώρας, αν μπορεί να βοηθήσει η τέχνη της μουσικής, και μετά να μας πείτε και έτσι σαν πολίτης πώς αισθάνεστε. Ναι. Δυστυχώς η μουσική δεν μπορεί να βοηθήσει σε τέτοια θέματα. Μπορεί να δώσει ένα υλικό για σκέψη. Δηλαδή μπορεί ένας άνθρωπος που θα ακούσει τη μουσική μου να πει μα είναι δυνατόν στην εποχή μας κάποιος να μιλάει για Χριστό ή για Ελλάδα, και να δει ότι ναι, είναι δυνατόν ένας κανονικός άνθρωπος να μιλάει για Χριστό και Ελλάδα. Είναι πολύ μικρή η δύναμη της μουσικής σε τέτοιες δυνατές κρίσεις όπως είναι η πλήρης ελληνική πια ανηθικότητα, το γκρέμισμα της πίστης, το γκρέμισμα των συμβόλων, το γκρέμισμα του οτιδήποτε είναι εθνικού, το γκρέμισμα του οτιδήποτε είναι, μας κάνει να είμαστε υπερήφανοι που μένουν, αυτά με σχέδιο χρόνια τώρα καταστρέφονται. Τώρα το θέμα είναι εμείς μέσα σε όλα αυτά να αντέχουμε και να λέμε το ίδιο πράγμα. Το ίδιο πράγμα. Ο Χριστός, η Ελλάδα και η οικογένειά μου. Δηλαδή αυτό είναι. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα άλλο. Βεβαίως, αυτό μιλάει τώρα για το ανθρώπινο. Ανθρωπίνος επίσης θα μπορούσαμε να πάρουμε τα πιστόλια που εσείς πώς τα λέτε κριτική, έχετε και ένα όνομα. Κουμπούρες. Κουμπούρες. Τις κουμπούρες. Να πάμε τις κουμπούρες και να σκοτώνουμε έναν όλους. Αλλά πόσους θα σκοτώσουμε? Και ως πού? Δηλαδή αρχίζουμε από τους Έλληνες, θα πάμε μετά στους Γερμανούς, μετά πάμε στους Αμερικάνους, δηλαδή. Και η δεύτερη λύση είναι να γονατίσεις. Είναι πιο φαντάζει δειλία, αλλά είναι η μεγαλύτερη τόλμη. Και θα πω πάλι ένα σαν ανέκδοτο, όχι ανέκδοτο. Ήταν ένας μοναχός, λέει, στα Αγιονόρες, έτσι μαθητευόμενος, και ο οποίος ήταν από ένα χωριό. Και του στείλανε μήνυμα οι χωριανοί του ότι γύρνα στο χωριό γιατί τη μητέρα σου την ταλαιπωρούν, την αδελφή σου θέλουν να τη βιάσουν και δεν έχουν λεφτά και είναι ολομόναχες. Αυτός λοιπόν πήγε στο γέροντα και του λέει: Γέροντα, θέλω να γυρίσω πίσω να σώσω την αδελφή μου και τη μητέρα μου. Του λέει ο γέροντας: όχι, δεν θα πας. Όχι, δεν θα πας, όχι, δεν θα πας. Αυτός όμως ένα βράδυ το σκάει για να πάει στο χωριό του να βοηθήσει να εφήγει τη μητέρα. Εκεί που περπατούσε, ξαπλώνει σε ένα δέντρο να ξεκουραστεί και βλέπει μπροστά του έναν. Δεν κατάλαβε τι είναι, ο οποίος του λέει: πού πας, λέει, παιδί μου, λέει: πάω να σώσω τη μητέρα μου και την αδελφή μου. Και τότε αυτός ο οποίος ήταν άγγελος του λέει: εντάξει, τότε να μην πάω εγώ. Και πετάει και φεύγει. Δηλαδή υπάρχουν άγγελοι, η δύναμη του Θεού είναι πάρα πολύ μεγάλη. Πολύ μεγαλύτερη και από το Δουνουτού και από το Πασόκ και από τη Νέα Δημοκρατία και από τους πάντες. Απλώς εμείς δεν ακουμπάμε αρκετά επάνω της. Δηλαδή, εμένα σε την εποχή ο αγώνας μου είναι αυτός. Να κουμπίσω επάνω και να πω σαν τον άνοιξε μου τα μάτια Θεέ μου, να δω τους χιλιάδες αγγέλους γύρω μου, οι οποίοι είναι για το καλό μου, παρά να βλέπω αυτούς τους σατανάδες στη τηλεόραση. Νομίζω ότι έχετε απόλυτα δίκιο και πάνω σε αυτό που πρέπει όντως να προσεγγίσουμε, και υπάρχει αυτή η αποστροφή και από την Εκκλησία και μάλλον αποστροφή για την Εκκλησία και από τους νέους ανθρώπους και μια γενικότερη πολεμική που υπάρχει ενάντια της Εκκλησίας. Υπάρχει, μας θέλουν να τα γκρεμίσουν όλα. Αυτό είναι... Θέλουν να γκρεμίσουν ό,τι σημαίνει Ελλάδα. Και τι είναι η Ελλάδα? Αυτό είναι. Είναι η πίστη της και η χώρα της και η ιστορία της. Αυτά είναι. Και η γλώσσα της.
αυτό είναι σχέδιο να γκρεμιστούμε. Αλλά δεν θα γκρεμιστούμε. Αυτό είναι το αισιόδοξο. Γιατί όπως είχε πει και ο Παΐσιος, δεν μας σώσει ο Θεός διότι είμαστε καλοί, ούτε γιατί αξίζουμε. Θα μας σώσει γιατί έχουμε την ορθή πίστη. Αυτό είχε πει. Έτσι. Λοιπόν, όσο κάποιοι από εμάς κρατάμε αυτή την ορθή πίστη, αυτή είναι η πραγματική αντίσταση. Να κρατάμε την ορθή πίστη και να ομολογούμε Χριστό. Άλλη δυνατότερη αντίσταση από αυτή δεν ξέρω. Και στο κάτω-κάτω, όταν στο Χριστό φύγανε το νόμισμα του Καίσαρη, και του λένε τι να κάνουμε, να πληρώσουμε, να πληρώσουμε. Του λέει τα του Καίσαρη στο Καίσαρη και τα του Θεού το Θεό. Του λέει άλλα σας λέω, για άλλα πράγματα μιλάω. Πρέπει και εμείς, πια ήρθε η ώρα φαίνεται, να σηκωθούμε λίγο πιο ψηλά. Δηλαδή αυτά τα λόγια, ο Θεός θα σώσει την Ελλάδα και δόξα τω Θεώ κτλ. Να γίνουν πράξη, όχι σχήμα λόγου. Μάλιστα. Έχουμε άλλη μια παρέμβαση. Επιτέλους θα είναι κάποιος να βρίσει. Όχι, όχι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Εγώ σίγουρα δεν θα το κάνω, άλλωστε είμαι και ιερέας. Χαίρε Ιωάννη, χαιρετίζω την εκπομπή σου. Χαίρε Πάτερ Αλέξανδρε. Καλά είστε. Χαιρετώ τον εκλεκτό προσκεκλημένο που έχετε. Προσωπικά συμφωνώ με όλα αυτά που ανέφερε στην αρχή της εκπομπής, με τα προσωπικά του βιώματα και όλα αυτά που τον όθησαν να γράψει αυτή την πολύ όμορφη μουσική, την οποία πραγματικά πιστεύω ότι και εγώ και πολλοί άλλοι είμαστε τουλάχιστον από τους λίγους που αναζητούμε αυτή την ξεκούραση, ή τουλάχιστον όταν είχαμε τον χρόνο και δεν ήταν τόσες υποχρεώσεις και τα παιδιά, δίναμε αυτόν τον χρόνο στην ξεκούραση ώστε να ακούσουμε αυτή την όμορφη μουσική, η οποία πραγματικά έχει πολύ περισσότερο βάθος από την οποιαδήποτε μουσική, από το τραγούδι μάλλον, όπως πολύ ωραία διαχώρισε ο κ. Σπανουδάκης, που συνήθως εμείς λέμε ότι είναι μουσική. Πραγματικά πιστεύω ότι περάσαμε όμορφα χρόνια σε αυτόν τον χρόνο που ξοδέψαμε, που αφιερώσαμε προς την μουσική αυτή, και προσωπικά θεωρώ ότι η μουσική που με άγγιξε περισσότερο από το δικό του έργο ήταν το έργο Αλέξανδρος, το παραμύθι της Ανατολής, το όνειρο της Δύσης, αν δεν κάνω λάθος ο υπότιτλος, αν είναι έτσι. Πιστεύω ότι ήταν ό,τι πιο συγκλονιστικό είχα ακούσει εκείνη την εποχή από μουσική, και στη συνέχεια και ο Μαρμαρωμένος Βασιλιάς. Βεβαίως, όπως είπε και ο ίδιος, επειδή συνήθως τα οράματα ή οι προσδοκίες ή η ψυχοσύνθεση του συγκεκριμένου ανθρώπου που ακούει τη μουσική ερμηνεύει όπως εκείνος θα ήθελε, έτσι πιστεύω ότι αυτή η μουσική άγγιξε περισσότερο, επειδή ίσως ήταν και το θέμα τέτοιο, αλλά πάντως και ο ίδιος καταφέρνει στη μουσική του μέσα να περάσει αυτά τα όμορφα μηνύματα σχετικά με την ποιότητα των προσώπων των οποίων σκιαγραφεί. Και έχω και ένα μικρό ερώτημα, αν υπάρχει ο χρόνος, και θα ήθελε ο κ. Σταμάτης Σπανουδάκης να απαντήσει. Σχετικά με τους μικρούς νεαρούς καλλιτέχνες 10-12 ετών που ασχολούνται με τη μουσική και που κάποιοι από αυτούς έχουν έτσι ένα ταλέντο όσον αφορά την σύνθεση, τι θα πρέπει να προσέξουν στα πρώτα τους βήματα για να εξελιχθούν σαν κάτι χρήσιμο στην μουσική, αλλά και στην δική τους προσωπική καλλιέργεια. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια στην εκπομπή. Να είστε καλά, Πάτερ. Ευχαριστούμε, Πάτερ, και τα άκουσα όλα. Να απαντήσω στο τελευταίο. Ωραία. Ότι τίποτα απολύτως δεν πρέπει να προσέξουν και τίποτα απολύτως δεν πρέπει να κάνουν. Δηλαδή δεν γίνεσαι συνθέτης. Δεν είναι επιλογή, είναι δώρο. Αν έχει το δώρο από το Θεό, θα γίνει, θέλει δεν θέλει. Δηλαδή ό,τι και να κάνει και να γυρνάει κάθε βράδυ σε κλαμπ, κάποια στιγμή θα έρθει η ώρα που θα τον μαζέψει ο Θεός και θα τον βάλει κάτω να δουλέψει σοβαρά, εάν έχει το ταλέντο. Αν δεν έχει το ταλέντο, στα 17, 18, 19 του χρόνια θα τα παρατήσει όλα και θα πει δεν αξίζει τον κόπο. Το μόνο πράγμα το οποίο κάνει έναν συνθέτη ή ένα μουσικό ή ένα καλλιτέχνη μεγάλο είναι η δουλειά, τίποτα άλλο. Καθημερινή δουλειά και κάθε μέρα να μαθαίνεις κάτι παρακάτω. Οτιδήποτε είναι αυτό, από δημοτικό κλαρίνο μέχρι λύρα κριτική, μέχρι οτιδήποτε, να ανοίγεις τα αυτιά σου, να μην έχεις περιορισμούς στα αυτιά σου, να μην έχεις κανένα ταμπού και να μαθαίνεις και να μπαίνεις στον χώρο της μουσικής. Αλλά οι συνθέτες δεν γίνονται, γεννιόνται. Αυτό είναι πεποίθηση 100% δική μου.
Γιατί εγώ δεν έχω τίποτα το σπουδαίο πάνω μου, το σπουδαίο έχω είναι δώρο. Και το ξέρω ότι είναι δώρο. Και τη στιγμή που έρχεται το αναγνωρίζω και κλαίω. Λοιπόν, δεν υπάρχει συμβουλή για το συνθέτη. Ο Μπαχ, ο οποίος ήταν ο μεγαλύτερος συνθέτης των κλασικών μουσικών, έλεγε ότι η σύνθεση είναι 99% δουλειά και 99% υδρότας και 1% δουλειά. Πάλι λάθος τα 99% υδρότας και 1% έμπνευση. Αυτή είναι η αλήθεια. Δηλαδή θέλει απίστευτη υπομονή, απίστευτη δύναμη και μελέτη καθημερινή. Και βεβαίως τίποτε άλλο στη ζωή σου. Δηλαδή πρέπει ο συνθέτης κανονικά, ας πούμε, αν υποθέσουμε ότι ο τραγουδιστής είναι παπάς, συγγνώμη για τον παραλληλισμό, ο συνθέτης είναι ιερομόναχος ή ο καλός συνθέτης είναι άγιος. Κάνω τον παραλληλισμό για να καταλάβετε τη διαφορά. Ναι. Δηλαδή ο παπάς είναι υποχρεωμένος να κάνει πράγματα που πρέπει να τα κάνει. Ας πούμε, να πάει στην εκκλησία, να πάει στη λειτουργία, να κάνει μνημόσυνα, να κάνει αυτό. Ένας που είναι κλειμένος σε ένα βουνό δεν είναι υποχρεωμένος να κάνει τίποτα άλλο από το να προσεύχεται και να έρχεται κοντά στον Χριστό και να λέει την ευχή του. Αυτό είναι ο συνθέτης, τηρουμένο των αναλογιών. Δεν πάει να κάνει το συνθέτη άγιο. Ναι. Ωραία. Αντρέα, έχεις να ρωτήσεις? Ναι, σε προηγούμενη ενότητα θα αναφέρω το ερώτημά μου. Ποια λύση βλέπετε στα σημερινά πνευματικά, κοινωνικά, οικονομικά διέξοδα? Μόνο αυτή που ο Χριστός είπε και μας είπε. Δηλαδή μέσα μου πιστεύω ότι ζούμε σε καιρούς αποκαλυπτικούς. Και ποτέ δεν μας είπε ο Χριστός ότι θα περάσουμε ωραία σε αυτή τη γη. Εν το κόσμο τούτο θλίψη νέξετε. Αλλά θα έρθείτε εγώ νενίκηκα τον κόσμο. Δηλαδή θα έχουμε θλίψεις, πολλές θλίψεις και μαρτύρια πολλές φορές. Αλλά αυτή πρέπει να είναι η ζωή του χριστιανού. Δηλαδή λέμε πολλές φορές ότι στεκόμαστε στην αγάπη, ότι ο Χριστός είπε αγάπη, ναι. Αλλά ποια ήταν η αγάπη του Χριστού? Τόσο αγάπησε τον κόσμο ώστε σταυρώθηκε. Δηλαδή κατάληξη ήταν ο σταυρός. Τώρα πόσοι από εμάς, τους χριστιανούς τώρα εννοώ, και τους λίγους και τους πραγματικά πιστούς, όχι τους κατ' όνομα, είναι έτοιμοι να θυσιαστούν για τον Χριστό, αυτό μένει να το δούμε. Στις εποχές που έρχονται. Δηλαδή οι εποχές που έρχονται είναι εποχές θυσίας, είναι εποχές αυταπάρνησης, είναι εποχές φτώχειας. Εγώ τουλάχιστον έτσι αισθάνομαι και τρέμω με αυτά τα πράγματα που γίνονται στην Ευρωπαϊκή Ένωση συνέχεια και που με την ανακατοσούρα τη μεγάλη και αυτή το ξεσήκωμα των λαών που βλέπουν ότι δεν έχουν ηγέτες πια, δεν υπάρχουν ηγέτες και όλη αυτή η πολιτική τα κάνουν όλα λάθος και όλα για το κακό τους, μην βγει από εκεί μέσα ο ένας ο ηγέτης που θα τον λατρέψουν όλοι, γιατί τότε θα είναι η αρχή του τέλους πια. Αν βγει αυτός ο ένας ηγέτης που θα τον λατρέψουν όλοι, θα αρχίσουμε να μας φραγίζουν με το 666 και ο Θεός βοηθός από εκεί και πέρα. Δηλαδή εμείς οι χριστιανοί πρέπει να είμαστε έτοιμοι για τα πιο δύσκολα. Και εννοώ πνευματικά πιο δύσκολα. Και ανθρώπινα βεβαίως. Αλλά δεν ξέρω ποιο είναι πιο δύσκολο, το να πεινάσεις ή το να τρελαθείς. Το να πεινάς ή το να αυτοκτονείς. Δηλαδή βλέπεις ότι οι πλούσιοι εντός αγωγικών στα βορεινά μέρη αυτοκτονούν. Πώς γίνεται? Κάτι γίνεται στην ψυχή τους μέσα, κάποια ματρίλα, κάτι που ο φτωχός δεν το έχει. Γιατί ο φτωχός θέλει να επιβιώσει, θέλει να φάει. Φοβάμαι ότι μπαίνουμε σε μια τέτοια περίοδο. Δεν είμαι αισιόδοξος με την ανθρώπινη έννοια, αλλά είμαι αισιόδοξος με τη βιβλική έννοια. Δηλαδή, ας έρθει επιτέλους ο Χριστός να τελειώνουμε. Να μας πάρει κοντά του και να ησυχάσουμε όλοι μας. Και εγώ να πάψω να παιδεύομαι να γράφω μουσική και να ακούω τη μουσική των αγγέλων. Δεν έχω κανένα λόγο να γράφω εγώ. Εκεί θα ακούσω τη μουσική όπως πραγματικά θα πρέπει να είναι και θα λέω αχ, τι τα ήθελα και έγραφα αυτή τη αηδία. Μάλιστα. Πάνω σε αυτό να πούμε ότι έχουμε μία ερώτηση ενός ακροατή εδώ και πολλή ώρα. Εδώ που φτάσαμε ας την απαντήσουμε. Ωραία. Να την ακούσουμε. Είναι η τελευταία τηλεφωνική ερώτηση γραπτή. Λέει, είχατε μια συνέντευξη στο περιοδικό Γυναίκα που μιλήσατε για την γερόντισσα Γαβριλία. Δεν την άκουσα καθόλου. Μιλήσατε, λέει, στο περιοδικό Γυναίκα για τη γνωριμία σας με τη γερόντισσα Γαβριλία. Αν μπορείτε να πείτε δύο λόγια. Να πω δύο λόγια, ναι. Εμένα ο πνευματικός μου είναι ακόμα, είναι 93 ετών. Λέγεται Ηλίας Μαστρογιαννόπουλος.
Όταν λοιπόν κάποια εποχή ο πατήρ Ηλίας μου γνώρισε την αδελφή Γαβριλή, η οποία είχε γυρίσει τότε από την Ινδία. Βέβαια αυτό είναι πολύ παλιά για εσάς τους παιδιά. Αυτό θα ήταν το 76-77. Από τότε με τη Γερόντισσα Γαβριλή, ενώ τη μεγάλη τη Γερόντισσα Γαβριλή, όχι τη νέα, η οποία έγραψε το βιβλίο, από τότε γίναμε, δεν ήταν ακριβώς ο ξομολόγος μου, αλλά ήταν ο άνθρωπος τον οποίο πήγαινα για κάθε πράγμα. Και το φοβερό με αυτή τη γυναίκα που ήταν ευγενέστατη, καθώς πρέπει και έτσι πολύ καλής οικογενείας και πολύ καλομεγαλωμένη και μιλούσε πάντα στον πληθυντικό, πήγαινε εκεί με τα χιλιάδες προβλήματα και μόλις καθόμουν δίπλα τα ξέχανα όλα. Δηλαδή αυτό έχω να πω για τη Γαβριλία. Ήταν ένας άγιος άνθρωπος χωρίς να το δείχνει. Δηλαδή πολλές φορές οι μη χριστιανοί φίλοι μου, στους οποίους την σύστηνα, λέγανε μωρέ αυτή είναι διάολος, τι χριστιανή. Γιατί μπορούσε να μιλήσει με όλους τη γλώσσα τους. Δηλαδή όπως λέει και ο Παύλος, είναι όταν τη σπάσει τα πάντα για να κερδίσει αυτούς εις Χριστόν. Και από το σπίτι μου, μια μέρα που είχαν έρθει 3 φίλες μου της εποχής τότε, μία από αυτές η οποία ήταν λίγο έξαλλη και ήθελε να πάει στις Ινδίες για να γνωρίσει τους γιόγκοι κτλ. Και της λέω, μωρέ, πριν πας στις Ινδίες θες να μιλήσεις με μια φίλη μου? Σιγά μωρέ, και πήγε στο δωμάτιό μου και μίλησε στο τηλέφωνο με τη Γαβριλία και θα μιλούσε και 2 ώρες ίσως στο τηλέφωνο. Αυτή λοιπόν η οποία ήταν η έξαλλη γυναίκα κτλ. Έγινε η Γαβριλία, από εκείνη τη στιγμή δηλαδή, έγινε η Γαβριλία μοναχή μικρή, η οποία έχει γράψει και το βιβλίο «Η Ασκητική της Αγάπης». Αυτή η κοπέλα, η Γαβριλία μικρή, ήταν συνθέτης και μάλιστα είχε γράψει ένα τραγούδι τότε και την εποχή «Τα μάτια μου» που τραγουδούσε χριστιάνα. «Τα μάτια σου κίτρινα είναι η μαυριά, όνειρο η αποθυμιά». Δηλαδή ήταν συνθέτης κατά κάποιον τρόπο. Και ναι, πολλά θα μπορούσα να πω για την Γαβριλία, αλλά κυρίως το ζουμί είναι αυτό, ότι καθώς είναι δίπλα της και τα ξέχναγες όλα. Να ακούσουμε και τη Μαρία. Καλησπέρα και από μένα. Μ' ακούτε? Πολύ λίγο. Καλησπέρα και από μένα, είμαι η Μαρία. Τώρα. Δεν ήρθα από την αρχή γιατί δεν ξέρω, ίσως απόψε είναι η βραδιά μουσικής για τα Χανιά. Είχαμε τον Μίκη Θεοδωράκη εδώ στην Ανατολική Τάφρο, ένα αμφιθέατρο, που μας μίλησε, αλλά δεν είχαμε μουσική μετά όπως ήταν το πρόγραμμα, γιατί έβρεξε πολύ δυνατά. Μάλιστα, ναι, ωραία. Απλά το αναφέρω γιατί τον αναφέρατε κι εσείς και έτσι όπως άκουγα εκείνον και μιλούσε και έλεγε τις απόψεις του, ακούω τώρα και εσάς, αν και δεν σας άκουσα βέβαια από την αρχή, αλλά οι απόψεις... Μας χωρίζουν 2 κόσμοι. Πώς είναι... Δηλαδή η φιλοσοφία, η θεωρία, η κοσμοθεωρία και η μουσική του Μίκη Θεοδωράκη είναι ό,τι ακριβώς δεν θέλω να κάνω στη ζωή μου. Αυτό είναι όλο. Δηλαδή τίποτε άλλο δεν έχω να πω επ' αυτού. Απλά ο λόγος που πήρα το λόγο είναι ότι μου φάνηκε πολύ παράξενο, γιατί και οι 2 ας πούμε κοσμοθεωρίες καθόταν πολύ, πολύ καλά μέσα μου. Και απλά σας το αναφέρω. Άρα είστε, από ό,τι κατάλαβα, κομμουνίστες χριστιανοί. Θα το σκεφτώ. Ναι, σκεφτείτε το καλύτερα λίγο. Επίσης, οπορτιουνίστια χριστιανοί. Γιατί ο Μίκης Θεοδωράκης με όλες τις κυβερνήσεις και με όλα τα πράγματα είναι παρόν και να τον βλέπουμε. Αλλά πέραν αυτού, να σας πω και το βασικότερο τώρα, γιατί μιλάμε για τον συγκεκριμένο άνθρωπο, εμένα προσωπικά δεν μου αρέσει η μουσική του καθόλου. Και είναι, ξέρετε, πολύ σημαντικό αυτό για ένα μουσικό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή, αν δεν σε αρέσει καθόλου η μουσική με του Μπραμς, αποκλείεται να εκτιμάς τον Μπραμς. Μάλιστα. Ναι, απλά είναι αυτά τα πράγματα. Απλώς στην Ελλάδα υπάρχουν μερικά ταμπού. Δηλαδή, απαγορεύεται να μην πεις καλά λόγια για την Ειρήνα Μερκούρη. Θα πέσουν να σε φάνε. Απαγορεύεται να μην πεις καλά λόγια για τον Μίκη Θεοδωράκη. Θα πέσουν να σε φάνε. Απαγορεύεται ως καλλιτέχνη να μην είσαι προοδευτικός. Θα πέσουν να σε φάνε. Εγώ όλα αυτά δεν τα τηρώ. Και λέω την αλήθεια. Αν ξέρατε πόσοι άνθρωποι κατηδίαν μου λένε βρεδίκρε, έχεις πέστα, αλλά βεβαίως δεν βγαίνουν να τα πούνε και εκεί. Και έτσι είμαι ο τρελός του χωριού που τα λέει, ας πούμε, παντού, αλλά βρίσκει εκείνο τον πελάτη του, όχι οι υπόλοιποι. Μαρία, δεν ξέρω να πήντησα, αλλά αυτό ήταν. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Μάλλον θα πρέπει να αποσαφηνίσεις μέσα σου το τι Θεό πιστεύεις.
Λοιπόν, συνεχίζω να σας ρωτήσω και να επαναφέρω τη συζήτηση σχετικά με την μουσική, μιας και φτάνουμε στο τέλος της σημερινής μας εκπομπής. Άντε, επιτέλους. Αυτή είναι η πρώτη εκπομπή, είναι μαρτύριο. Για σας, να σας πω, πάντα έχω αυτή την αγωνία ότι έναν ομιλητή που τον κρατάμε εμείς στο τηλέφωνο και εμείς καθόμαστε... Καλά, αν βαριόμουν θα το έλεγα. Ναι, και εμείς καθόμαστε στο τραπέζι και σας ακούμε. Με καλεί το καθήκον. Ναι, πρέπει να κάνω μια επανάσταση. Θα θέλαμε λοιπόν να θέσουμε ένα τελευταίο ερώτημα, να πούμε σήμερα παρατηρούμε ότι γίνεται αναπαραγωγή και διασκευή μουσικής και όχι τόσο παραγωγή. Πού οφείλεται πιστεύετε αυτό? Όντως, γιατί αυτό είναι μια ευκολία, ξέρετε, αν ακούσουμε κάτι που ξέρουμε. Ναι, όντως. Και θα δει συνέχεια. Είναι και αυτό το φοβερό πράγμα με τις εφημερίδες που δίνουν τα CD συνέχεια. Πάρε αυτό και πάρε εκείνο, που πια έχει απαξιωθεί τελείως το CD. Γι' αυτό και εγώ πια δεν ξέρω αν έχει νόημα να κάνω CD. Εγώ απλώς γράφω. Είχε πει κάποτε πάλι ο Χατζηδάκης, όπως θα καταλάβετε τον προτιμάω από το Φωτοράκη. Είχε πει λοιπόν κάποτε ο Χατζηδάκης σε μια ερώτηση του Κυλαϊδόνη, ο οποίος του είπε μα δεν πουλάει ο δίσκος σου, και απήντησε, κοίταξε Λουκιανέ, οι δίσκοι δεν είναι για να πουλάνε, είναι για να ανακαλύπτονται. Αυτό λοιπόν με εκφράζει απόλυτα. Εγώ λοιπόν η ερήμην του πουλάει, δεν πουλάει, κάνει, δεν κάνει, πρέπει να παράγω. Κάποια στιγμή θα το καταλάβουν. Και εδώ απαντάω τώρα στον ιερέα που μίλησε πριν και μου είπε για τον Αλέξανδρο και τον Μαρμαριμένο Βασιλιά, ότι έκτοτε έχω κάνει άλλες 23 δίσκους. Βεβαίως αυτοί οι δύο ήταν οι πιο προβεβλημένοι, γιατί τότε δεν είχαν καταλάβει ακόμα περί τίνος πρόκειται. Για μένα, δεν με κόψανε. Και βεβαίως αυτοί οι δίσκοι πουλήσαν περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. Από εκεί και πέρα όμως κόπηκα. Και ό,τι δίσκο κάνω δεν μπορεί να φτάσει στα αυτιά σας. Δηλαδή δεν ξέρετε για πολλούς δίσκους που έκτοτε έκανα. Βεβαίως, δόξα τω Θεώ για το ίντερνετ, το οποίο πλέον μου δίνει τη δυνατότητα διεθνώς να έχω όλη τη δισκογραφία μου και να μπορούν όλοι οι άνθρωποι από όλη τη γη να βλέπουν και τι έχω κάνει και να τα αγοράζουν. Εμείς βέβαια λόγω της ιδιαιτερότητας του ραδιοφωνικού σταθμού που είναι εκκλησιαστικός και η εκπομπή σας η μουσική σας είναι πολύ αγαπητή, και όχι μόνο αγαπητή, αλλά θεωρούμε ότι είναι λόγω της ιδιαιτερότητας του σταθμού την επιλέγουμε ως την πλέον ποιοτική και αξιόλογη για ένα σταθμό ο οποίος σέβεται και τους ακροατές του, αλλά σέβεται και τον ίδιο τον εαυτό. Οπότε τουλάχιστον έχουμε τη δυνατότητα και σας ακούμε και χαιρόμαστε πάρα πολύ γι' αυτό. Και θα κλείσουμε έτσι την εκπομπή σήμερα λέγοντας έτσι κάτι το οποίο έχω στο μυαλό μου αυτή την ώρα, να καταθέσω και εγώ κάτι σε όλα αυτά τα οποία λέμε. Συμβαίνει ένας από τους πολύ καλούς μου φίλους να έχει το ίδιο επίθετο με εσάς. Να λέγεται είναι πολύ Σπανουδάκης στα Χανιά. Ναι, αυτός είναι από τη Σιτία και λέγεται Σπανουδάκης Μανώλης. Και τι συμβαίνει τώρα? Όταν το ανέφερα ότι θα κάνουμε εκπομπή μαζί σας, μου είπε πολύ ωραία, γιατί ο αδερφός του συμβαίνει να ήταν στην Άξο διοικητής της αστυνομίας. Το ξέρω. Βέβαια. Βέβαια το ξέρω, ναι. Ναι. Και... ήταν πολύ καλός. Δεν είναι πια? Τώρα έχει μεταφερθεί είναι στη Σιτία ως άλλο αστυνομικό τμήμα. Ήταν πολύ καλός και μάλιστα εδώ πέρα στην ακτή που ζω την Ερημική είχε ξεβραστεί ένα πτώμα. Ναι. Έχει έρθει να το πάρουν και τσακωνόντουσαν να ανοίξει την πυροσβεστική. Σε ποιον, ναι. Και πήγα και εγώ να το δω. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσα μέρα εκείνη. Αλλά ήταν ένας πολύ γλυκός και καλός άνθρωπος. Και μας έλεγε ότι για την απλότητά σας και ότι πόσο άνθρωπος είστε. Και έτσι είμαι να παρευχεί. Απλώς δυστυχώς αυτοί που λένε για μένα με παρουσιάζουν αλλιώς. Εγώ δυστυχώς έτσι είμαι. Αν υπάρχει ένα ελάττωμα που πολλά έχω, είναι ότι τα λέω. Δηλαδή ό,τι μου ήρθε θα το πω. Δεν κάνω λογοκρισία στο μυαλό μου. Αυτό είναι το ελάττωμα το οποίο πληρώνω ή το προτέρημα. Γιατί αν κάποιοι άνθρωποι με αγαπάνε, πάνε ακριβώς γι' αυτό. Γιατί δεν λέω ψέματα. Κατά δύναμη. Αυτό, μακάρι να μην λέγαμε και όλοι ψέματα. Όχι, και εγώ θα λέω, δεν υπάρχει αμφιβολία. Τουλάχιστον όταν μιλάω δημόσια, λέω πράγματα που δεν αρέσουν στους πολλούς. Και δεις τους κρατούντες.
Ναι. Και όταν λέω κρατούντες εννοώ και καλλιτέχνες, γιατί κάποια στιγμή που θα ανοίξουν τα χαρτιά του πολιτισμού θα αλλάξετε πάρα πολύ μεγάλη γνώμη για όλους αυτούς που θεωρείτε μεγάλους σήμερα. Έχετε απόλυτο δίκιο. Έχετε απόλυτο δίκιο σε αυτό το οποίο λέτε. Και εγώ δυστυχώς τα ξέρω. Είμαι παλιός αυτή τη χώρα. Και με αυτό θα κλείσουμε την σημερινή μας κουβέντα. Τον Νικόλα Οικονομίδη που μας έκανε το προξενιό. Βεβαίως. Με πολύ μεγάλη χαρά μας έφερε σε επαφή. Ναι, και κάτι θέλει να πει ο Αντώνης και να κλείσουμε με αυτό. Αντώνη. Ήθελα να σχολιάσω και μια πρόταση. Μια που η Μητρόπολη μας είναι. Η Μητρόπολη που παράγει και ταινίες. Έχουμε γυρίσει 3 μέχρι τώρα. Παράγουμε ταινίες. Κινηματογραφική ομάδα έχουμε. 3 ταινίες. Ναι. Και φυσικά έχει και μουσική ταινία. Και δόξα τω Θεώ είχαμε 2 ανθρώπους που μας βοήθησαν και δημιουργήσαν μουσική για την ταινία. Αν θέλετε να χρησιμοποιήσετε τη μουσική μου, αν είναι αυτό το θέμα, έχετε το ελεύθερο. Νομίζω ότι την έχω χρησιμοποιήσει βέβαια. Απλά η πρόταση ήταν, αν γυρίσουμε 4η ταινία, να μας γράψετε κάτι καινούριο. Ναι, αυτό γίνεται. Πόσο μεγάλη είναι? 20 λεπτές είναι, μικρές είναι. Έχουμε και μεγάλες βέβαια, 40 λεπτών. Δεν έχω καμία αντίρρηση. Ή μπορούμε να σας στείλουμε επίσης και τα DVD να μας πει και την άποψή σας. Όλα μέσω Νικόλα. Βεβαίως. Ο Νικόλας είναι ο άνθρωπός μου. Ωραία. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Και εγώ. Να σας ευχηθούμε καλή ξεκούραση και ευχαριστούμε πολύ για την τιμή που μας κάνατε. Γιατί γράφω το Μαρία, δηλαδή γράφω ένα δίσκο για την Παναγία. Γι' αυτό είμαι εδώ. Τι λέτε? Ναι. Και το οποίο θα είναι έτοιμο? Έλατε. Αυτή είναι μια πάρα πολύ καλή ερώτηση, γιατί τώρα είμαι στο λευκό χαρτί. Και αυτό το χειρότερο πράγμα, το λευκό χαρτί, όταν έχεις μπροστά στο λευκό χαρτί και λες τώρα με τι το γεμίζουν. Είστε δηλαδή με προσευχή και δουλειά θα έρθει. Με χαρά λοιπόν να το ακούσουμε και να το δούμε και να το λάβουμε κιόλας αν γίνεται. Ναι, βεβαίως. Ωραία. Να είστε καλά. Καλή υπομονή λοιπόν και σας ευχόμαστε τα καλύτερα σε όλα αυτά που κάνετε. Και αν στεναχώρησα λίγο τη Μαρία, να της πεις ότι θα έχει τον τίτλο ο επόμενος δίσκος. Πολύ ωραία. Θα είναι βέβαια για άλλη Μαρία, αλλά θα ισχύει για όλες τις Μαρίες του κόσμου. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, κάθε γυναίκα έχει μέσα της και λίγο από την Παναγία. Έτσι. Και λίγο από την Εύα βέβαια. Ωραία. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Επίσης. Καλή σας νύχτα. Καλή νύχτα. Αγαπητοί μας ακροατές, είχαμε μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση με τον γνωστό μουσικοσυνθέτη Σταμάτη Σπανουδάκη. Η ώρα μας πέρασε. Ευχαριστούμε όντως τον κύριο Νικόλα Οικονομίδη που μας έφερε σε επαφή με τον κύριο Σταμάτη Σπανουδάκη και να καταθέσω φυσικά ότι ίσως για μένα ήταν ο πιο εύκολος και πιο γρήγορος τρόπος διακανονισμού της εκπομπής με καλεσμένο. Ήταν πολύ, δηλαδή στείλαμε ένα μήνυμα και πολύ γρήγορα μας απάντησε ο κύριος Νικόλας Οικονομίδης και ήρθαμε σε επαφή με τον κύριο Σταμάτη Σπανουδάκη και γι' αυτό η τιμή είναι πάρα πολύ μεγάλη. Να κλείσουμε λοιπόν τη σημερινή μας εκπομπή, να ευχαριστήσουμε τον Αντώνη στον ήχο και για την πρόταση την οποία έκανε, πολύ ενδιαφέρουσα και εμείς θα τη λάβουμε υπόψη και θα την επαναφέρουμε όταν πρέπει. Και εγώ ευχαριστώ και ελπίζουμε να καταφέρουμε και την Τέταρτη. Με το καλό. Το Βαγγέλη. Καληνύχτα. Το Παναγιώτη. Καληνύχτα. Τη Μαρία. Μια πολύ ωραία βραδιά απόψε και καλό φθινόπωρο εύχομαι. Να σε καλά. Καληνύχτα. Τον Κώστα. Καληνύχτα και καλή δύναμη. Τον Αντρέα. Καληνύχτα. Το Στέλιο. Καληνύχτα. Ευχαριστούμε και όλους εσάς αγαπητοί ακροατές που ήσασταν μέχρι και αυτή την ώρα ακούγοντας την εκπομπή μας, όλους εσάς που επικοινωνήσατε με τις πολύ ωραίες σας ερωτήσεις και για όσους δεν επικοινωνήσατε και μας ακούσατε, να πούμε ότι θα είμαστε εδώ στο σταθμό για τα επόμενα 10 λεπτά όπου θα παραμείνουν ανοιχτές οι τηλεφωνικές γραμμές για όποιον θέλει να προτείνει θέμα
για τις επόμενες μας εκπομπές ή ακόμα και καλεσμένο για τα επόμενα 10 λεπτά που θα βρισκόμαστε εδώ στο στούντιο του Ράδιο Μαρτυρία. Θα κλείσουμε την εκπομπή μας με διαφορετικό τρόπο, όχι με τον τρόπο με το σποτ τέλους που συνηθίζουμε να βάζουμε, αλλά με ένα τραγούδι πολύ γνωστό του Σταμάτη Παπανδάκη με τίτλο «Κύματα». Ας τα ακούσουμε, να σας καληνυχτήσουμε και τα λέμε την επόμενη Τετάρτη.